Πήγανε και τα εργαλεία της εργασίας μου, τα κραγιόνια μου δηλαδή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Α, σήμερα βλέπω όλοι έτσι έχουμε μπει με ένα άλλο look, με μια άλλη κατάσταση. Πώς γίνεται μέσα στην ασυνεννοησία μας να ταιριάζουμε, λες και το έχουμε συνεννοηθεί. Ταιριάζουμε, λες. Ναι, σήμερα θα βγαίναμε και τρεις. Θα βγαίναμε. Θα σας πάω εγώ με τη λιμουζίνα. Είμαστε σε τελείωσε. Πώς? Θα σας πάω με τη λιμουζίνα. Αυτό μου θυμίζει την ταινία. Έχω και κότερο πάμε μια βόλτα. Είσαι πολύ ευγενικός. Μόνο που δεν είπα μου, τη λιμουζίνα μου. Κοίταξε, κυκλοφορούν κάτι τσακάκια ακόμα στις ντουλάπες και επειδή σήμερα έπιασε λιγάκι κρυάκι και βροχούλα, λέω ας πούμε, ας το βάλουμε. Εσύ όμως. Εγώ θα σου πω γιατί το έβαλα. Εσύ πας να τα ξορκίσεις όλα. Όχι. Εγώ ούτως ή άλλως είναι γνωστό εδώ μέσα, παιδιά, ζεσθενόμαστε όλοι, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Τα ξέρουμε, έτσι, φώτα κτλ. Δεν έχει άλλη θερμοκρασία. Δεν έχει την ίδια θερμοκρασία με έξω. Θα έβαζα κάτι πιο ζεστό. Αλλά είπα, με αυτή τη μουντάδα έξω, δεν βάζω τα καταγάλανα να αισθάνομαι καλύτερα εγώ. Γιατί σας έχω πει το παιχνίδι των χρωμάτων που ακολουθώ. Όταν κάτι έτσι δεν. Τσακ, βάζω τα χρώματα εγώ και γιούχου, το κάνω μόνη μου. Εξάλλου συμβολίζει και το νερό της θάλασσας και το νερό της βροχής αυτό που φοράς. Καλά, το μπλε συμβολίζει πάρα πολλά. Ας ξεκινήσουμε από τα χρώματα που μας θυμίζουν Ελλάδα. Τι είναι. Άστα αυτά. Τα χρώματα της Ελλάδας, λέω. Είναι τα γαλανά. Συγγνώμη, απαντάω γιατί μου λένε και από πάνω κι άλλα και μπερδεύομαι. Χαμός. Δεν πειράζει, μου αρέσει. Δεν πειράζει εμένα, το λες. Σίγουρα δεν πειράζει. Κατά τα άλλα. Κατά τα άλλα, πολύ ωραία. Okay. Απλά να δούμε λίγο τι θα γίνει με αυτόν τον καιρό, γιατί όλοι κάνουμε τα σχεδιάκια μας για το Αγίου Πνεύματος. Πώς γνωστόν εμείς, όπως ξέρετε, χρόνια ολόκληρα πια θα ξέρετε το πρόγραμμά μας. Εμείς δεν έχουμε πρόγραμμα του Αγίου Πνεύματος. Λοιπόν, και λέω τι ωραίο τριημεράκι, ρε παιδάκι μου, να πηγαίναμε κάπου. Αλλά έτσι μας χαλάζει ο καιρός. Πολύ με αγχώνει. Έχουμε μέρες ακόμα. Έχουμε. Αλλά άμα κάνει τέτοια στροφή, δεν σας έλεγα ο Μάιος, ρε παιδιά, τέτοιες ζέστες για Μάιο δεν μας είχε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια. Τώρα να τα. Μας ξαναπάει σε άλλη κατάσταση. Δεν θέλω να μιλήσω εγώ. Ένας ομιλεί για τον καιρό σε αυτό το κανάλι. Και αυτή είναι η Νικολέτα Γιακοπούλου. Νικολέτα μου! Γεια σου, Νικολέτα μου! Να, και αυτή στα γαλανά. Το βλέπετε. Το βλέπω. Σεταρίστηκα κι εγώ. Σεταρίστηκα. Και ο χάρτης και πια και το φόντο, όλα είναι μια χαρά νομίζω. Σεταρισμένα. Όχι, μα δεν το συζητάω. Λοιπόν, τα έχει πίεση απ' έξω απ' έξω, αλλά εμείς δεν θέλαμε να τα ακούσουμε. Πάμε τώρα να τα ακούσουμε για τα καλά. Ελένη, κράτα το χρώμα μέχρι και το τέλος της εβδομάδας. Ποιο να ισορροπεί το τι θα γίνεται έξω. Είναι η συμβουλή μου αυτή. Ωραία, εγώ τις ακούω τις συμβουλές σου, γιατί λοιπόν, αυτά που λες είναι σωστά. Πάμε λοιπόν κοίταξε να μου τώρα, πεις. Έτσι θα πάμε, δηλαδή και σήμερα θα έχουμε άστατο καιρό με βροχές και καταιγίδες πολλές από τώρα το μεσημέρι και μετά σε όλες σχεδόν τις ηπειρωτικές περιοχές, Μακεδονία, Θράκη, Ήπειρο, Θεσσαλία, Στερεά και εδώ στην Αττική θα έχουμε βροχές και μπόρες κατά διαστήματα. Πιθανώς και ισχυρά φαινόμενα, ίσως πέσει και χαλάζει τοπικά, άρα δείχνουμε την πρέπουσα νομίζω προσοχή για όλο αυτό το φαινόμενο. Βεβαίως έχουμε βοριά και χαμηλές θερμοκρασίες, το ξαναείπα. Κρατάμε μπουφανάκι, παπλωματάκι, θα μας χρειαστεί όλες τις ημέρες, γιατί για κάποιους είναι δροσιά, για κάποιους άλλους είναι ψύχρα. Στα ορεινά λοιπόν έχουμε αρκετά χαμηλή θερμοκρασία, άρα είμαστε οργανωμένοι μέχρι και το τέλος του μήνα θα πάμε έτσι. Και όταν λέω θερμοκρασίες χαμηλές, εδώ στην Αττική σήμερα μέχρι 22 βαθμούς, ενώ κανονικά τέτοιο μήνα, τέτοια εποχή έχουμε γύρω στους 28. Είναι χαμηλά λοιπόν, εντάξει θα το αντέξουμε νομίζω, γιατί έχει και ο καιρός γυρίσματα, θα έρθουν τα καλύτερα. Τα κρατάω για μετά, για το τριήμερο. Ελένη, θα τα κρατήσω και θα είναι νομίζω. Έχεις μια εικόνα, ακόμα και αν δεν είναι για να το συζητήσουμε τώρα προς Θεού, μας είπες μέχρι τέλος του μήνα, δηλαδή μέχρι και τη Δευτέρα ο καιρός κάπως έτσι με μικρά σκαμπανεβάσματα θα είναι. Που σημαίνει ότι έχεις ρίξει μια ματιά, μπορείτε να προβλέψετε, όχι ακριβώς, αλλά μια εικόνα έχετε και για το λίγο παρακάτω. Κοίταξε, σαφώς, ναι, σαφώς μία τάση του καιρού μπορούμε να τη δούμε, οπότε ας κάνει τώρα αυτά που είναι να κάνει και μετά νομίζω ότι η φύση πάντα ισορροπεί και έρχονται τα καλύτερα. Ούτως ή άλλως είδες, είχαμε 40 άρια, πέσαμε στους 20, μένουν και οι 30. Θα έρθουν και αυτοί λοιπόν κάποια στιγμή, θα ισορροπήσουμε κάπου στη μέση. Απλά έλεγα, σκέφτομαι, συγγνώμη που σε διακόπτω, παραμένεις εννοείται στην παρέα μας, Τάσο μου. Αυτή τη βδομάδα ξεκίνησα νομίζω όλα πια σιγά σιγά. Τα πλοία, τα δρομολόγια, κόσμος που έχει εξοχικά και μπορεί να θέλει να πάει να τα ανοίξει. Ελπίζοντας ότι θα είχε καλό καιρό για να τα ανοίξει για τις προσεχείς μέρες που έρχονται. Γιατί ήρθαμε από κάτι καύσωνες μέσα στο Μάιο. Σωστό. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτό είναι μια μικρό ανατροπή. Εντάξει, δεν είναι και κανένας καιρός τύπου χειμώνας. Απλά θα τον θέλαμε. Σε κρατάει λίγο, λίγο πιο ζεστό. Σε κρατάει λίγο, λίγο φθινοποράκι. Πίσω. Νικολέτα, να σε ρωτήσω κάτι, επειδή ψάχνω κι εγώ και διαβάζω και τα δικά σας τα νέα τα μετεωρολογικά. Υπάρχει μια πρόγνωση μακροπρόθεσμη, νομίζω είναι από Αμερικανούς συναδέλφους, που λένε ότι το καλοκαίρι, Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο, ίσως είμαστε
1-2 βαθμούς πάνω από τα κανονικά και χωρίς βροχή καθόλου. Δεν ξέρω αν ισχύει, βέβαια, εσύ θα μας πεις. Ναι, μίλησα μαζί τους πριν από λίγο με τους Αμερικανούς συναδέλφους, λοιπόν, και είπαμε τα εξής, ότι αυτές είναι κάποιες εποχικές προγνώσεις που δείχνουν μια τάση του χερού, όμως δεν είναι με ασφάλεια αυτή η πρόγνωση. Μπορεί λοιπόν να έρθουν τα πάνω κάτω και να βγει ένα πολύ δροσερό καλοκαίρι, με βροχέ, δηλαδή δεν έχουν κάποια επιστημονική βάση. Ναι, ναι. Τα χρησιμοποιούμε λίγο να δούμε μια τάση, αλλά δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για ασφαλή πρόγνωση σε καμία περίπτωση αυτό. Είχαμε κάνει την ίδια συζήτηση πριν από μία εβδομάδα και είχες αποφύγει, Νικολέτα, να δεσμευτείς, που λένε, επί του καλοκαιρινού καιρού. Παρά τις περίεργες ενδείξεις που είχαμε και τις λίγο πιο χαμηλές θερμοκρασίες που έχουμε αυτή την περίοδο. Μάιο και Ιούνιο δεν δεσμεύουμε ποτέ, γιατί ο καιρός μπορεί να με εκθέσει ανεπανόρθωτα. Αυτός λοιπόν ο άστατος καιρός μπορεί να κάνει ό,τι θέλει και να έχουμε μπόρες ανά πάσα ώρα και στιγμή και να μπορούμε να πούμε και για την Τετάρτη, νομίζω, και για τον επόμενο χάρτη μας, να σας δώσω έτσι μια εικόνα. Θα είναι εξίσου δύσκολη μέρα. Με αρκετές βροχές και καταιγίδες πάλι στις περισσότερες περιοχές της χώρας μας. Και εδώ στην Αττική θα έχουμε βροχές κατά διαστήματα. Θα είναι και η πιο δροσερή ημέρα της εβδομάδας. Βλέπετε θερμοκρασίες εδώ στην Αττική μέχρι 21 βαθμούς. Παραπάνω δεν μπορώ να πάω δυστυχώς αύριο. Σε τέτοιες θερμοκρασίες λοιπόν θα παίξουμε. Βόρεια Ελλάδα ακόμα πιο χαμηλά. Και εννοείται όλα αυτά με βοριά που φτάνει και τα 6 μποφόρ στα πελάγη μας. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Νικολέτα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Λοιπόν, μια τέτοια ωραία μέρα είναι μέρα για περπάτημα, παιδιά. Είναι μέρα για βόλτα. Είναι μέρα για να κάνεις πράγματα που τις προηγούμενες μέρες με αυτή την έντονη ζέστη δεν σου έκανε και πολύ κέφι. Λοιπόν, εμείς σας έχουμε ωραία πρόταση για σήμερα. Δημήτρη! Ελένη μου, πώς είσαι? Είμαι σαν και σένα, μες στην καλή χαρά. Εγώ και εσύ. Λοιπόν, για πες μας, πού είσαι και ποιος είναι ο κύριος δίπλα σου? Λοιπόν, είμαι στα 1160 μέτρα υψόμετρο, βρίσκομαι στην Πάρνηθα και δίπλα μου έχω το Γιάννη Χέλη, υπεύθυνο του καταφυγίου στον Πάφη. Και έχει να μας πει πάρα πολλά για τον κόσμο που ήρθε εδώ πριν, μετά τον κορονοϊό. Έχει να μας πει πάρα πολλά πράγματα. Καλημέρα και από μένα εδώ στα 1161 υψόμετρο. Καλημέρα. Όντως, όπως είπατε και στην αρχή, είναι μια ωραία εξόρμηση μετά από τόσες μέρες καραντίνας, με προσοχή πάντοτε, το βουνό. Και το καλοκαίρι και το χειμώνα. Κάθε εποχή έχει τη δικιά του ομορφιά. Το μενού εκεί στο καταφύγιο παραμένει χειμωνιάτικο, Γιάννη, ή το άλλαξες? Δεν βλέπω φασολάδα πάλι με τέτοια ψύχρα. Δεν γίνεται καταφύγιο χωρίς φασολάδα. Δεν υπάρχει καταφύγιο χωρίς φασολάδα. Χειμώνα, καλοκαίρι. Οπότε το μενού μας είναι ανάλογο και αυτό, με λιγότερα φαγητά, γιατί πλέον ο κόσμος πιστεύω ότι θα ζητάει περισσότερο να πάρει πακέτο μαζί του και να κάνει πικνίκ. Παρά το να κάτσει στο καταφύγιο να φάει. Αυτό θέλω να μας πει. Δηλαδή, και εσείς πραγματικά πώς το έχετε σκεφτεί? Πώς το έχετε σκεφτεί εκεί? Πώς θα δουλέψει το μέρος? Το οποίο, εντάξει, μέχρι χτες είχε έναν τρόπο, όλοι ξέραμε πώς. Αλλά τώρα έχουν αλλάξει αυτές οι συνθήκες. Έχουν αλλάξει οι συνθήκες, έχει αλλάξει η νοοτροπία και ο κόσμος γενικότερα. Δηλαδή, τους βλέπουμε, γιατί το προηγούμενο Σαββατοκύριακο που ήμασταν κλειστά, βλέπαμε κόσμο και συζητάγαμε λίγο το πώς φαντάζονται ότι θα γίνει. Και ήταν αυτό, ότι θα έρχονται με το πικνίκ τους. Θα κάθονται, θα τρώνε ή θα παίρνουν κάτι επιπλέον από εμάς. Περισσότερο θα δουλέψει ο καφές, θεωρώ, και λιγότερο το φαγητό. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα πάρει τις σπιτικές μας πίτες που έχουμε και διάφορα άλλα πραγματάκια που φτιάχνουμε και γλυκά. Γιάννη, θα μου επιτρέψεις να ρωτήσω το εξής. Δεν έχω έρθει ποτέ στο συγκεκριμένο καταφύγιο. Δεν είμαι αυτό που λένε πεζοπόρος. Πες μου ένα λόγο γιατί να έρθω και πώς μπορώ να μοιηθώ που δεν είμαι πολύ σχετικός με αυτό που κάνετε εκεί. Κοίταξε, δεν μας φτάνει η εκπομπή και ο χρόνος της εκπομπής για να σου πω λόγους. Καλά, για να έρθω. Γρήγορα, ναι. Θα σου πω το πιο σημαντικό, ότι δεν χρειάζεται να είσαι πεζοπόρος, ο ριβάτης, ο αναρριχητής ή ποδηλάτης για να έρθεις στο βουνό. Μπορείς να έρθεις και με το αυτοκίνητό σου. Και είναι τόσο κοντά στην πόλη, αλλά στην ουσία σε ταξιδεύει τόσο μακριά. Δηλαδή, μπορεί να κάτσεις να πεις τον καφέ σου, να δεις τη θέα, την ηρεμία και να δεις ότι θα ηρεμήσεις γενικότερα το κεφάλι σου από όλη την ένταση της εβδομάδος και γενικότερα όλη την ένταση που έχουμε ζήσει. Οι περισσότεροι, αυτούς 2,5 μήνες καραντίνας, τώρα που έρχονται έξω και περπατάνε, σου λέει ότι αυτό μας έλειπε. Ήδη ο κόσμος βλέπεις ότι σκέφτεται διαφορετικά. Το αρέσει το βουνό πλέον, το αρέσει να περπατάει και να κάνει πράγματα για τον εαυτό του. Από το να πάμε να κάτσουμε σε μια καφετέρια που και αυτό χρειάζεται, να πιούμε έναν καφέ, σίγουρα το να πάρουμε τα παιδιά μας ή να πάρουμε το φίλο μας ή ακόμα και μόνοι μας να έρθουμε στο βουνό μια βόλτα με τα πόδια, με το ποδήλατο, με το αυτοκίνητο, είναι κάτι διαφορετικό. Και ελπίζω να μπει στην νοοτροπία τη δικιά μας, που είχε ξεκινήσει και έμπαινα, αλλά τώρα με τον κορονοϊό βλέπω περισσότερο κόσμο στο βουνό
ή το να κάνει ποδήλατο. Που και αυτό κρύβει κάποιους μικρούς κινδύνους, όπως όλοι ξέρουμε τα σκουπίδια μας, που πρέπει να δώσουμε μια μεγάλη προσοχή. Οι κατακαημένοι κανονικά και κυριολεκτικά και μεταφορικά Πάρνηθα είναι σε καλή πια πράσινη ωραία κατάσταση? Είναι σε μια πάρα πολύ όμορφη κατάσταση. Δυστυχώς αυτό που είχαμε τη συζήτηση και πριν εδώ με τον Δημήτρη είναι ότι εμείς βιαζόμαστε. Η φύση δεν βιάζεται. Η φύση αυτό που είναι να κάνει θα το κάνει μόνη της. Εμείς βιαζόμαστε αυτό που είδαμε, που ξέραμε πράσινο, με το πουκάκι να το ξαναδούμε πράσινο με μεγάλα δέντρα. Εδώ είναι μια ιδιαιτερότητα το βουνό που θα αργήσει πολύ να ξαναγίνει πράσινο. Πάει καλά το βουνό, είναι ωραίο, αλλά δεν είναι ανάγκη να πάμε στο καμένο μέρος. Υπάρχει και το πράσινο μέρος που είναι πολύ μεγάλο και μπορείς να κάνεις πολλές δραστηριότητες, όπως και κάνουμε δραστηριότητες γενικότερα εμείς. Μάλιστα. Εκτός από τους ενήλικες, παιδάκια περπατάνε? Έχεις δει οικογένειες δηλαδή που μαζί με τα παιδιά τους, δεν λέω μωρά τώρα να τα σερνείς, δεν γίνεται, δηλαδή με παιδιά που να καταλαβαίνουν και να μπορούν να έχουν χρόνο να περπατήσουν, 10, 12 χρονών, βλέπεις οικογένειες να περπατούν? Το λέω γιατί αυτά είναι τα μεγάλα αναγκαστικά παιδιά. Κάποιοι που δεν περπατούσαμε αυτή την περίοδο του μέσα, βγήκαμε για να πάρουμε και λίγο αέρα, να μας δει λίγο και ο ήλιος, να έχουμε μια αφορμή να βγούμε. Και διαπιστώσαμε και όσοι ήμασταν φοβικοί με αυτό, ότι δεν είναι κάτι τόσο δύσκολο τελικά το περπάτημα. Είναι κάτι το οποίο όλοι μπορούμε να το κάνουμε. Ο καθένας να πάρει το ρυθμό του και να περπατάει. Δεν λέμε να ανεβαίνουμε ανηφόρες, αλλά το να περπατάς, το οποίο κάνει πάρα πολύ καλό στον οργανισμό, όλοι μπορούμε να το κάνουμε. Σας το λέω και εγώ που δεν το είχα σκεφτεί. Όλοι μπορούμε να το κάνουμε. Τα παιδιά λοιπόν περπατάνε με οικογένειες. Έχει οικογένειες, είναι περισσότερες οικογένειες. Εμείς, σαν καταφύγιο και σαν εταιρεία που κάνουμε δραστηριότητες, στόχος μας ήταν τα παιδιά, να έρθουν τα παιδιά στο βουνό. Και κάνουμε και ξεναγήσεις, κατασκηνώσεις, έχουμε πολλές δραστηριότητες για παιδιά. Παρ' όλα αυτά, κάποιος μπορεί να μην στείλει το παιδί του να κάνει με εμάς πράγματα, αλλά περπατάνε. Και τώρα είδαμε και παιδάκια, και όχι μόνο 10 χρονών. Και 7 χρονών και 8 χρονών. Εγώ τα νύψια μου είχα το προηγούμενο Σάββατο που είναι 4 και 5 και κάναμε ποδηλασία στο βουνό. Αλλά είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι θέλει προσοχή. Δηλαδή, τώρα μια απόσταση που είναι να ξεκινήσει από το τελεφερίκ με τα πόδια και να ανέβει πάνω, που είναι αρκετά κουραστική διαδρομή. Δεν ξεκινά πρώτη φορά με ένα παιδάκι να το κάνει. Και α είσαι εσύ πεζοπόρο ή ορειβάτη. Γιατί δεν θα πω το κομμάτι τη ασφάλεια κάτι σου συμβαίνει. Θα σου πω ότι το παιδάκι θα κουραστεί τόσο πολύ για να ανέβει και να κατέβει, που μετά δεν θα ξαναθέλει να περπατήσει. Μάλιστα. Οπότε σε όλα πρέπει να έχουμε το μέτρο. Λοιπόν, ένα μέτρο. Πρέπει να ολοκληρώσουμε, δεν με κυνηγάει ο χρόνος μου πια. Εμείς είχαμε μια πολύ ωραία πρόταση για εσάς. Μην το ξεχνάμε, γιατί συνήθως ξεχνάμε αυτά που είναι μια ανάσα δίπλα μας. Τα πιο εύκολα δεν τα έχουμε στο μυαλό μας. Όλο σχεδιάζουμε μακρινά πράγματα. Να πας εκεί, να ανέβεις εκεί, να δεις εκείνο το μουσείο. Ναι. Πώς λέγαμε προχτές για την Ακρόπολη. Παιδιά, υπάρχουν και πράγματα που είναι δίπλα μας. Πιο δίπλα μας δεν υπάρχει. Την Πίνδο Πάρνηθα. Εντάξει, και σου πω. Εντάξει. Βάζουμε λίγο, έχεις δίκιο. Βάζουμε λίγο τα μακρινά και γύρω-γύρω δεν έχουμε ιδέα. Ναι, και είναι κρίμα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ και τον Δημήτρη και τον Γιάννη Χέλη. Πάρνηθα λοιπόν, πήρατε μια εικόνα. Από την Πάρνηθα, εγώ σας λέω για την εταιρεία VC, που ξέρετε πόσο τους αγαπώ, πόσο τους έχω στην καρδιά μου, πόσο τους εκτιμώ και χαίρομαι που θα τους έχω κοντά μου όλη αυτή την εβδομάδα. Μια εβδομάδα που μπορεί ο καιρός να παίζει λίγο μαζί μας, αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Αγαπάμε και φροντίζουμε το πρόσωπό μας. Και για κάποιες από εσάς που ίσως να μην ξέρετε, δεν μπορείτε να ξεχωρίσετε ποιες είναι οι ανάγκες στη δικιά σας επιδερμίδα, τι έκανε η VC, σας προκαλεί και σας προσκαλεί λοιπόν να μπείτε στο vc.gr και να ψάξετε να βρείτε το πώς γίνεται αυτή εδώ η εφαρμογή. Αυτή εδώ η εφαρμογή είναι ένας αλγόριθμος γύρανσης, λέει, της επιδερμίδας. Και τι είναι? Βγάζεις μια φωτογραφία το πρόσωπό σου από αυτό, το ανεβάζεις αυτή την εφαρμογή στην σελίδα της VC. Θα δείτε, θα ακολουθείτε, σας το λέω και για τον πιο άσχετο, δηλαδή εγώ, το κατάλαβα, είναι απλό, γίνεται, μπαίνεις, ανεβάζεις και εκείνοι σου λένε ποιες είναι οι ανάγκες σου και μετά, αν θέλεις, δεν θέλεις, θα σου προτείνουν και εσύ αν θέλεις, ακολουθείς τις προτάσεις τους. Δηλαδή, αναλόγως πώς είναι η επιδερμίδα σου, θα σου προτείνουν και ένα πρωτόκολλο με λίγα λόγια, ότι χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις αυτό ή εκείνο. Πάρτε μια ιδέα. Μπορεί και εσείς να ξέρετε ή να έχετε καταλάβει, γιατί κάποιοι καταλαβαίνουμε περίπου τις ανάγκες της επιδερμίδας μας, κάποιοι άλλοι όχι. Είναι θέμα και εμπειρικό, έτσι, και κατά πόσον έχεις ασχοληθεί. Νομίζω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και φυσικά για τον κάθε άνθρωπο δεν είναι το ίδιο, έτσι. Σ' άλλον μπορεί να λείπει σφριγγυλότητα. Άλλος μπορεί να έχει ήδη να έχει ξεκινήσει τη διαδρομή των ρητιδών, να του λείπει ενυδάτωση. Ή λόγω ηλικίας να έχει γίνει λίγο πιο πειραγμένη κατάσταση, να θέλει πιο πολύ δουλειά με τα προϊόντα. Αλλά καλύτερα να μας το πούν οι ειδικοί. Λοιπόν, για τις ημέρες αυτές, κορίτσια μου, που μέσα στις αλλαγές της ζωής μας που έλεγα πριν, είναι και το ότι πια όλοι μας, να και απέναντί μου τώρα που τους κοιτάζω όλους,
Είμαι από τους τυχερούς που είμαι μπροστά από τις κάμερες και αναγκαστικά δεν μπορώ να σας μιλάω με μάσκες, αλλά ό,τι βλέπω γύρω μου και φυσικά και παντού στους χώρους που κυκλοφορώ, όλοι φοράνε μια μάσκα. Και όσοι δεν τη φοράνε, την έχουν φορέσει ήδη πάρα πολύ καιρό. Καμιά φορά έχει δημιουργήσει σε κάποιους ανθρώπους κάποιο σαν. Πώς να το πω τώρα, σαν κοκκινίλες, σαν ότι κάτι δεν του πάει καλά. Φωνάζει και η επιδερμίδα σε κάποιους. Α, δεν μου αρέσει αυτό που μου κάνεις. Και δείχνει μια αντίδραση. Τι μπορείτε να κάνετε για αυτή την αντίδραση? Πρώτα απ' όλα, δεν μιλάω μόνο γι' αυτό, μιλάω γενικότερα, έτσι. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να καθαρίζετε την επιδερμίδα σας πολύ καλά, παιδιά μου. Αυτό το λέμε χρόνια, είπαμε. Μη σκέφτεστε ότι μόνο εμείς που βαφόμαστε πρέπει να χρησιμοποιούμε τα προϊόντα τη μακιγιάζ. Σε παρένθεση, η Βυσσή έχει πάρα πολλά για κάθε είδους επιδερμίδα και στυλ γυναίκας. Υπάρχει γυναίκα που θέλει με ένα μπουκάλι να τα κάνει όλα. Τα νεύρα της δεν έχει πολύ χρόνο και δεν είναι και πολύ της λεπτομέρειας. Υπάρχει γυναίκα, την έχετε απέναντί σας, που θέλει για το κάθε τι, ό,τι υπάρχει καλύτερο και πιο εξειδικευμένο. Θέλω άλλο για το μάτι, γιατί δεν θέλω να μου φύγουν οι βλεφαρίδες στο ξέβαμα πάνω στα νεύρα μου με τα τόσα πολλά αυτά που κάνω και βιάζομαι. Άλλο για το πρόσωπο, να βάλω το σωστό, όχι αυτό που με ενοχλεί, δεν θέλω να με τραβάει το δέρμα μου. Θέλω να το αισθάνομαι μαλακό. Άρα, άλλο μία που έχει ξηρή επιδερμίδα, άλλο μία που έχει μια λιπαρή επιδερμίδα, άλλο αυτή που βάφει τα μάτια. Ή αυτή που σου λέει, άσε μας ρε, δεν μπορώ, βαριέμαι, θέλω κάτι ένα για όλα, ένα για όλα και γι' αυτό υπάρχει. Ένα για όλα και τελείωσες, το έχεις μαζί σου παντού και κάνεις τη δουλειά σου. Όμως, εμένα εχθές, από όλα όσα μας είπε γιατί τα ήξερα, με εντυπωσίασε αυτό που δεν ήξερα, αυτή εδώ η μάσκα. Που παρεπιπτόντως, εγώ εχθές γιατί δεν την πήρα να τη δοκιμάσω. Μεγάλο λάθος. Α, τεράστιο. Τώρα θα πάρω και τις δύο να τη δοκιμάσω δύο μέρες. Λοιπόν, αυτή η νέα μάσκα λοιπόν είναι. Είναι η μάσκα που ουσιαστικά σου προσφέρει, ίσως και κάτι παραπάνω, θα τις ψάξω αυτή τη λεπτομέρεια, ότι το Mineral 89. Αυτό το προϊόν το οποίο είναι το νούμερο ένα προϊόν στη Βυσσή. Γιατί κάνει πράγματα που δεν μπορούν να τα κάνουν κάτι άλλοι. Και έχουν μια πατέντα μοναδική που την έχουν μόνο αυτοί. Λοιπόν, ξανάρχομαι στη μάσκα, η οποία μάσκα είναι μια κατηγορία τώρα μόνη της η μάσκα. Εδώ θέλω χρόνο για να σας το εξηγήσω. Ας μείνουμε στο ότι αυτή η μάσκα, ακόμα και σε αυτό, έχει κάτι μοναδικό. Για να μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις, γιατί από εδώ είναι το υγρό και από εδώ είναι, εγώ θα το λέω, το υφασμάτινο μέρος. Δεν ξέρω αν είναι ύφασμα, αν είναι χαρτί, αλλά θα το πω έτσι για να συνεννοιόμαστε. Εδώ είναι αυτό που βάζουμε στο πρόσωπό μας. Εδώ είναι αυτό που μας κάνει τη δουλειά. Γιατί αυτό χωρίς αυτό δεν είναι τίποτα. Άρα, πώς θα ενώνεις, διπλώνεις, χειρονακτική εργασία, τσακ, τσακ. Το κάνεις μία έτσι, θα σας τα πούν και στα φαρμακεία αυτά. Και όπως το έχεις ενώσει εδώ, πιέζεις και πάει από το. Παιδιά! Αυτά είναι απλά πράγματα. Άλλοι περνάνε στα πανεπιστήμια, αυτά δεν θα μάθουμε εμείς. Πιέζεις, περνάει από εδώ, εδώ. Το βάζεις, κάθεσαι, σου λέει 10 λεπτά. Βέβαια και δεν κάθεσαι και 2 ώρες. Κάτσε μέχρι να στεγνώσει. Άστο να το απορροφήσει όλο. Να γίνει σωστά η δουλειά. Και μετά τις διαφημίσεις θα βγάλω την πρώτη μου γραμμή. Και το δώρο που θα σας δώσω είναι αυτό που έχει λίγο απ' όλα. Αυτά που όλοι χρειάζονται και σίγουρα μέσα και τη μάσκα, καινούριο προϊόν. Για να πάμε και σε κανένα φαρμακείο να μάθουμε και άλλες λεπτομέρειες. Διαφημίσεις. Λοιπόν, τη γραμμή μου, να δώσω το δώρο μου. Δεν ξεχνώ, θυμάμαι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα. Πώς σε λένε? Είμαι η Βάγια. Καλησπέρα, Ελένη. Γεια σου, Βάλια μου. Από πού μας καλείς? Σας καλώ από Πειραιά, από Νίκαια. Πολύ ωραία. Πολύ κοντά μας και πολύ εύκολα. Εύκολη διαδρομή για να φύγουν από τη Βυσσή τα προϊόντα που είναι πολλά. Είναι τα ίδια που ανέβασα χθες φωτογραφία και θα κληρώσω αργότερα στο Instagram. Δεν είναι αυτά τα δώρα. Αυτά είναι. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλιά πολλά. Επόμενες γραμμές θα βγάλω σε λίγο, γιατί θέλω να προχωρήσουμε λίγο με τη θεματολογία. Και η θεματολογία μας έχει να κάνει λίγο αυτή τη στιγμή με το κομμάτι των σχολείων που ανοίγουν, εννοώ τα δημοτικά και τα νηπιαγωγεία και η παιδική σταθμή γενικότερα. Δηλαδή, μια ηλικιακή ομάδα που όλο αυτό το διάστημα είχε μείνει λίγο πίσω και που, όπως ξέρουμε, είναι μια άλλη κατηγορία παιδιών. Η ηλικία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλιώς είναι να μιλάς σε 5χρονα, 6χρονα, 8χρονα, και αλλιώς να μιλάς σε 15, 17, 18. Άλλη κατάσταση. Λοιπόν, αυτά τα παιδάκια λοιπόν, κάποια μάλλον από αυτά, στην περίοδο αυτή που τα σχολεία μείνανε κλειστά, ίσως μέσα στο κεφαλάκι του, στο μικρό, που για άλλα ήταν η πρώτη χρονιά που πήγαινα σχολείο, μην τα ξαναπιάσω από την αρχή, και άλλα μπορεί να ήταν η τρίτη. Είναι
και πολύ ξεκάθαρο τι σημαίνει ότι έκλεισε το σχολείο. Στην αρχή μπορεί να κατάλαβαν ότι αυτό που. Εγώ το παρακολουθούσα από την κόρη μου. Τον πρώτο καιρό με ρωτούσε. Μαμά, έχω σήμερα σχολείο ή έχω αύριο σχολείο. Κάποια στιγμή σταμάτησε να με ρωτάει και σταμάτησε και να θέλει να κάνει και οτιδήποτε που να έχει σχέση με το σχολείο. Δηλαδή, περάσαμε πολλά πηγενέλα. Τώρα ντρέπομαι, όχι τώρα δεν θέλω, όχι τώρα γιατί προτιμώ να παίζω. Γιατί αυτό κάναν τα παιδάκια τα μικρά όταν μείνανε εκτός σχολείου. Και αυτό που απασχόλησε εσένα, απασχόλησε και τους λοιμοξιολόγους και το Υπουργείο Παιδείας και είπε σήμερα η Υφυπουργός Παιδείας, η κυρία Ζαχαράκη, ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και τα παιδιά της πρώτης δημοτικού και τα παιδιά της έκτης δημοτικού. Της πρώτης, γιατί πρέπει και είναι σημαντικό να ξεκινήσουν το κομμάτι της γραφής για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Και της έκτης δημοτικού, γιατί πρέπει να προετοιμαστούν για την πρώτη γυμνασίου. Ήταν ένας από τους λόγους που οδήγησε τελικά στην απόφαση το να ανοίξουν τα δημοτικά και να παραμείνουν ανοιχτά μέχρι τις 26 Ιουνίου. Μάλιστα, είπε η κυρία Ζαχαράκη ότι θα κρατήσουμε τα βιβλία των παιδιών του δημοτικού και θα ξεκινήσουμε νωρίτερα το Σεπτέμβριο από ό,τι συνήθως, μπορεί και 1η Σεπτεμβρίου, με την ύλη που χάσαμε τη φετινή. Οπότε δεν πετάμε, λέει, τα βιβλία της τάξης που πάει φέτος το παιδί στο δημοτικό. Του χρόνου, τον πρώτο καιρό, θα ξεκινήσουμε με τα μαθήματα που χάσαμε, το Σεπτέμβριο. Εγώ όμως επιμένω ότι δεν είναι μόνο το θέμα των βιβλίων και των διαβασμάτων. Είναι δύσκολη προσαρμογή. Είναι ένα κομμάτι προσαρμογής που μην το θεωρείτε τόσο εύκολο, γιατί έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε και δεν θυμόμαστε τα δικά μας. Στα μικρότερα παιδιά θέλει κάπως να τους βρεις από το πώς θα τους το πεις, πώς θα είναι. Μήπως ξαναξεκινάμε από την αρχή, ξαναλέω. Δηλαδή, πώς όταν πρωτοπάμε το παιδί σε ένα νηπιαγωγείο ή προνήπιο. Δεν έχουμε το πρώτο διάστημα, αυτό που λέμε, λίγο κλάμα, λίγο κράτα μου το χέρι, δεν θέλω να πάω. Μη σκεφτόμαστε τα μεγαλύτερα, τα μικρότερα, ξαναλέω. Είναι πιο δύσκολο το πώς τα προσαρμόζεις. Τα μεγαλύτερα μπορεί να τους βολεύει το ότι είναι χωρίς μαθήματα. Τα μικρότερα δεν είναι αυτό. Δεν έχουν τέτοιου είδους υποχρεώσεις. Είναι πώς το ξαναπερνάς στο μυαλό σιγά-σιγά, για να μην έχουν, που θα έχουν ίσως κάποια από αυτά, κάποιες αντιδράσεις. Ο επαναπρογραμματισμός, λοιπόν, μωρέ, αυτά που έκανες στο Σεπτέμβριο. Ότι αυτό είναι μες στη ζωή σου. Αυτό θα το έχεις συνέχεια. Αυτό πρέπει να κάνεις αυτά και δεν πρέπει να το ξεχνάς. Τι ωραία που είναι. Δηλαδή στα παιδιά, κάποιος πρέπει να μας πει, στα πολύ μικρά παιδιά, τι είναι αυτό που πρέπει να τους λέμε. Τι ωραία που ήταν με τους φίλους σας όλοι μαζί, που κάνατε και αυτό και ζωγραφίζατε και μαθαίνατε και παίζατε και συγχρόνω. Δηλαδή και η κοινωνικότητα των παιδιών εμένα με απασχολεί. Πώς είναι σε ένα μικρό παιδάκι που ξαφνικά το έχεις κλεισμένο σε ένα σπίτι, αν δεν έχει αδέρφια. Τώρα, εμένα, ας πούμε, έχουν μεγάλα παιδιά αδέρφια. Δεν είναι το ίδιο. Τα μικρά ψάχνουν μικρά να κάνουν τα ίδια πράγματα μαζί. Όταν τους έχεις αλλάξει εντελώς τη ζωή, όσο ωραία και να περνάνε σπίτι τους, θέλουν πάλι ένα διάστημα προσαρμογής, να θυμηθούν. Τι ωραία που είναι όταν κοινωνικά είμαστε όλοι μαζί και βρισκόμαστε. Λέω εγώ τώρα, αλλά ας μας τα πει καλύτερα η Μίνα Μαρούγα, η οποία είναι σύμβουλος κλινικής υγείας. Βέβαια, αυτά είναι δικές μου ιδέες ως μαμά. Άλλο μαμά, άλλο ειδικός. Κοίταξε, μαμά, και άνθρωπος. Δηλαδή, είναι θέμα πίστης. Πόσοι πιστοί άνθρωποι λένε ότι και να συμβεί έχει ο Θεός. Οι άνθρωποι που πιστεύουν έχουν, δηλαδή, στην αντίστοιχη περίπτωση τώρα εδώ που μιλάμε, μία πεποίθηση ότι αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Αν δεν είναι ο απολύτως ασφαλής, είναι ο ενδεδειγμένος. Δηλαδή, κάτω από τα μέτρα ασφαλείας, αν εμείς είμαστε πεπισμένοι ότι τα παιδιά, όπως και εμείς, πρέπει να βγουν έξω, διότι δεν γίνεται αλλιώς, αλλά έχουν τηρηθεί τα μέτρα, μπορείς πιο εύκολα να εξηγήσεις και να πεις στα παιδιά, γιατί σε κοιτάει στα μάτια το παιδί, και σου λέει ότι αν δεν πάω στο σχολείο, τι γίνεται, πρέπει να πάω στο σχολείο. Να δω τα παιδιά, θα τα δω με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Ό,τι προβλήματα έχουν αυτά, τα έχω κι εγώ. Ό,τι περιορισμό έχουν εκείνα, μου τα έχουν επιβάλει. Τα λέμε καλά ή λέμε ό,τι μας κατέβει στο κεφάλι, Μίνα. Όχι, δεν λέτε καθόλου το δωρείο ότι σας κατέβει στο κεφάλι. Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Το παράδειγμά μας είναι αυτό που δίνει τον τόνο και το σήμα για να ακολουθήσουν τα παιδιά. Ναι. Έχουμε πειθαρχήσει εμείς όλον αυτό τον καιρό στους κανόνες υγιεινής. Δείξαμε με το παράδειγμά μας, ακόμα και στα μωρά, στα παιδάκια της προσχολικής ηλικίας, ότι πλένουμε τα χέρια μας συχνότερα, ότι αλλάζουμε τα ρούχα μας όταν γυρνάμε από το σπίτι. Αυτό το παράδειγμα είναι αυτό που τώρα θα ακολουθήσουν τα μικρά μας για την έξοδό τους από το σπίτι και την επιστροφή στο σχολείο. Για να τα βάλω όμως σε μία τάξη, γιατί τα θέσατε πάρα πολύ ωραία, πολλά θέματα μαζί στη σειρά, θέλω να ξεκινήσω από το εξής. Καλούμαστε να πούμε στα παιδιά να ξαναπροσαρμοστούν στην προηγούμενη ζωή τους. Mm-hmm. Αρχίζουμε λοιπόν και τους εξηγούμε ότι τώρα ξαναξεκινάει το σχολείο, ότι αυτό που ζήσαμε ήταν προσωρινό και ότι είναι η ώρα βεβαίως και να βρούνε τους φίλους τους, βεβαίως και να ξαναβρούνε τις παλιές τους παρέες. Από εκεί και πέρα, και ό,τι αφορά τα μέτρα συμμόρφωσης και κοινωνικής απόστασης, θέλω να σας πω ότι εκτιμώ ότι είναι σχεδόν αδύνατο ένα παιδάκι να κρατήσει 1,5 μέτρο απόσταση ή να του πεις να μην αγγίξει ποτέ κανέναν.
έχει να κάνει με τον αυθορμητισμό των παιδιών μας, έχει να κάνει με το πώς τι λαχτάρα θα έχουν τώρα επιστρέφοντας πίσω για να ξαναβρούν τους φίλους τους. Όμως, ανταυτού, υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορούμε να τους πούμε. Και ποια είναι αυτά? Είναι ότι δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ διαχειριστικά, να αγκαλιάζουν πάρα πολύ. Εάν το κάνουν ωστόσο, δεν τα ψεύουμε, δεν τα κρίνουμε και δεν τους στερούμε το δικαίωμα στη χαρά και στην επαφή για κανένα λόγο, θέλω να σας πω ότι πάρα πολλά παιδιά αυτόν τον καιρό που πέρασε ζορίστηκαν εξίσου όπως και οι μεγάλοι. Καμιά φορά τείνουμε να το παραβλέπουμε αυτό, γιατί λέμε εντάξει, παιδάκια είναι, τα έχουν όλα, τους τα δίνουμε όλα μέσα στο σπίτι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά, πολύ πρόσφατα, νομίζω εχθές, η Ειδική Παιδιατρική Εταιρεία μίλησε για τα ψυχοσωματικά προβλήματα που προκλήθηκαν στα παιδιά εν μέσω καραντίνας, τα οποία, ξέρετε, το άγχος στα παιδιά και την ένταση το σωματοποιούν, το εμφανίζουν ψυχοσωματικά. Παρατηρήσαμε λοιπόν κατά τη διάρκεια της καραντίνας πολλά παιδιά να εμφανίζουν πόνο στην κοιλιά, να εμφανίζουν πονοκέφαλο και πάρα πολύ μεγάλη υπερκινητικότητα ή υπερδιέγερση. Θέλω να πω με όλα αυτά ότι η επιστροφή στο σχολείο, εφόσον εμείς έχουμε δώσει παράδειγμα στα παιδιά και τους έχουμε εξηγήσει ότι υπάρχουν κάποια μικρά πράγματα που πρέπει να προσέχουν, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, όχι μόνο για το μαθησιακό κομμάτι, αλλά κυρίως και βασικά για το κοινωνικό κομμάτι. Για να εκτονωθεί επιτέλους η συσσωρευμένη αυτή η ενέργεια των 2,5 μηνών, η ανάγκη να παίξουν, να εκτονωθούν, να δουν τους συμμαθητές τους, να κινηθούν και εν πάση περιπτώσει να είναι παιδιά. Να ρωτήσω κάτι. Ένα σημαντικό κομμάτι αυτής της περίοδου για όλους μας είναι η έλλειψη, ας το πούμε, η αβεβαιότητα για το τι ακριβώς συμβαίνει, ποιος είναι ο ορίζοντας, πότε τελειώνει αυτό κλπ. Υπάρχουν λοιπόν σχολές και σχολές όσον αφορά την αντιμετώπιση και τη συμπεριφορά. Άλλοι λένε ότι στα παιδιά πρέπει να μιλάς με έναν τρόπο λίγο άτεγκτο, ευθύ και να μην βάζεις παραφιάδες. Γιατί αλλιώς τα χάνεις που λένε. Άλλοι λένε πρέπει να λες την αλήθεια. Άρα λοιπόν, όταν δεν ξέρεις 100%, κάποιοι λένε, τι να σου πω, παιδί μου, δεν ξέρω. Πότε θα τελειώσει αυτό, πότε θα ξαναγυρίσουμε στη. Δεν ξέρω. Δεν μας έχουν πει. Τι λες γι' αυτό, κατάλαβες τι εννοώ? Πολύ καλά. Και ενδεχομένως και ποιες είναι οι ηλικίες που είναι το. Ακριβώς. Από μία ηλικία και πέρα μπορούμε να τα πούμε. Από μία ηλικία και κάτω, καλό είναι να υιοθετήσουμε ένα λίγο συγχρονισμένο, πιο καθαρό. Ακριβώς. Και. Τέλος πάντων, όσο μπορούμε ειλικρινά στείλει. Τα πολύ μικρά παιδιά της προσχολικής ηλικίας χρειάζονται ασφάλεια για να αναπτυχθούν και να ανθίσουν. Η αβεβαιότητα σε ένα παιδί μέχρι την ηλικία των 5, των 6, αναλόγως με το παιδί μας, ίσως και των 7 ετών, είναι ένα στοιχείο το οποίο τα επιβαρύνει πάρα πολύ. Ναι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό στα παιδιά της προσχολικής ηλικίας να πούμε σε κάθε τόνο ότι αυτό είναι κάτι προσωρινό, ανεξαρτήτως με το άνοιγμα ή όχι των σχολείων. Είμαστε δίπλα τους, τα στηρίζουμε και ότι δεν έχουν κανένα πρόβλημα εφόσον είμαστε στο πλευρό τους. Από εκεί και πέρα, Θοδωρή, και πολύ σωστά το έθεσες, όταν αλλάζει πια η ηλικία, από μια ηλικία που τα παιδιά πλέον έχουν πολλά ερεθίσματα, αρχίζουν και καταλαβαίνουν, αρχίζουν και ρωτούν περισσότερα, και πάλι η ασφάλεια, ότι η αισιοδοξία που τους δίνουμε εμείς είναι το βάδισμα, ότι δηλαδή υπάρχει επόμενη μέρα και θα τα βρούμε όλα, ωστόσο ναι, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα για μερικούς ανθρώπους. Κάποιοι μεγαλύτεροι άνθρωποι ίσως να δοκιμάζονται και γι' αυτό και προσέχουμε όλοι. Και σε αυτό το σημείο θέλω να προσθέσω για τα παιδιά που αρχίζουν και καταλαβαίνουν λίγο παραπάνω πράγματα, ότι κατά τη διάρκεια της καραντίνας ενοχοποιήθηκαν πάρα πολύ τα παιδιά των 8, των 10, των 11 ετών, που τους λέγαμε μην κολλήσεις τον παππού και τη γιαγιά. Έτσι λοιπόν, σε αυτά τα παιδιά τώρα δεν μπορούμε να πούμε πρόσεξε μη φέρεις τον κορονοϊό στο σπίτι. Μηνά. Θα τα χειριστούμε σαν βεβαίως. Να ρωτήσω κάτι ακόμη. Υπάρχουν δύο κατηγορίες τώρα, σίγουρα μας ακούνε πολλές μαμάδες. Εκείνες που πρέπει να γυρίσουν στη δουλειά και το παιδί υποχρεωτικά πρέπει να πάει, όσο μικρό κι αν είναι, στο παιδικό σταθμό ή στον νηπιαγωγείο και ενδεχομένως να έχουν πληρώσει και ένα ποσό τους προηγούμενους δύο μήνες για κάποιον για να το κρατήσει το παιδί.
και εκείνες που θα το σκεφτούν και θα έχουν την επιλογή αν θα μείνει σπίτι ή θα το στείλουν. Στην πρώτη περίπτωση, που είναι και η πιο δύσκολη, θα το δουλέψουν κάπως περισσότερο με τις δασκάλες, στα νηπιαγωγεία ή στα δημοτικά. Γιατί μπορεί ένα παιδί να έχει την πεποίθηση ότι δεν θέλω να πάω, να το έχουν πείσει ότι υποχρεωτικά πρέπει να πας και εκεί να υπάρχει αυτή η σύγκρουση. Πώς μπορεί να γίνει πιο εφικτό το να πάει το παιδί να επιστρέψει και πάλι στο σχολείο? Καταρχήν ξεκινάω με τη σύγκρουση. Δηλαδή δεν μπορούμε να πιέζουμε ένα παιδί από δύο διαφορετικές κατευθύνσεις και εδώ πρέπει και οφείλουμε να έχουμε συνεργασία των εκπαιδευτικών με το γονιό ώστε να έχουν μια γραμμή για να μην μπερδέψουμε το παιδί και όταν γυρίσει μια επόμενη μέρα στο σχολείο, όποια μέρα και αν είναι αυτή, να αρχίσει να είναι δύσπιστος προς τον εκπαιδευτικό, να αρχίσει να έχει συναισθήματα ανασφάλειας για το ποιο περιβάλλον του λέει την αλήθεια και πού πρέπει να πιστεύει. Οπότε σε κάθε περίπτωση μιλάμε για συνεργασία γονιού εκπαιδευτικού. Τώρα, για τους γονείς που επιλέγουν, υπάρχει και λόγος. Κάποιοι άνθρωποι έχουν νοσούντα ή άνθρωποι σε κατηγορία υψηλού κινδύνου με στο σπίτι ή κρατάνε τα παιδιά, παππούδες και γιαγιάδες που δεν είναι καλό να έρθουν σε επαφή με ένα πιθανό κρούσμα. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, για τους όποιους λόγους επιλέγουμε να κρατήσουμε το παιδί στο σπίτι, είναι καλό να του εξηγούμε πάντα ότι αυτό είναι προσωρινό και δεύτερον, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην το φορτώσουμε με ενοχή ότι αυτό το παιδί είναι υπεύθυνο για τη μετακίνηση του κορονοϊού, αλλά και να του εξηγήσουμε ότι το να νιώθει κουρασμένο, να νιώθει ότι δεν μπορεί να συγκεντρωθεί καλά στα μαθήματά του, ή ότι δεν μπορεί να διεκπεραιώσει τις εργασίες του όπως πριν, είναι μέρος του προγράμματος, είναι φυσιολογικό. Γιατί ξέρετε και η τηλεεκπαίδευση έχει κουράσει πολύ τα παιδιά. Και μας λένε συχνά γονείς ότι το παιδί κατά τον τρίτο μήνα, μπαίνοντας τον τρίτο μήνα της καραντίνας, δεν μπορεί πλέον να παρακολουθήσει το πρόγραμμα του σχολείου από τον υπολογιστή. Ναι, γιατί μπήκε λίγο σαν πολύ εμβόλυμα και μέσα στη χρονιά, αν υπήρχε προεκπαίδευση σε αυτό, θα ήταν πολύ καλύτερη η τηλεκπαίδευση στην προσαρμογή των παιδιών. Λοιπόν, εγώ να ευχαριστήσω τη μήνα μου. Μας αρέσεις όλοι, θέλουμε να πέσουμε πάνω σου. Αλλά είναι και 42 και από τις και 40 έπρεπε να είχα ρίξει διαφήμιση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιστροφή για όλους. Και με αγάπη τα μικρά μας. Έγινε. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε κατευθείαν διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Τώρα με τι επιστρέφουμε? Καταρχήν έχουμε το θέμα που ξέρετε, είναι το ραντεβού μας. Άντε πάλι σήμερα τι έχει βρει να μας πει, δεν θέλω να του το κάψω. Θεματάρα και πάλι. Αλλά, με άλλες μελωδίες θα ταξιδέψουμε το... Άμα τα ακούω αυτούς τους ρυθμούς, σκέφτομαι αυτόν που κάθεται απέναντί μου και βάζει τις μουσικές και τα παιδιά μου. Το μισό μου σπίτι παίζει κάτι τέτοιες μελωδίες, μου έρχονται στα αυτιά κατά καιρούς. Λοιπόν, αυτά. Τι ακούμε? Υπάρχει λόγος όμως, Ελένη. Τι ακούμε, βρε την JP, θα μας πεις? Drake. Γι' αυτό τον έχουμε ακούσει καλά, καταλάβατε. Τον έχουμε σχεδόν. Αρέσει ο Drake. Μ' αρέσει, Σε ευχαριστώ που μου θυμίζεις τι μ' αρέσει, γιατί εγώ ξέρεις, μπορεί να ξέρω τι μ' αρέσει, αλλά δεν ξέρω καθόλου τι είναι αυτό που μ' αρέσει. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Ξέρω τι μ' αρέσει, αλλά ποια τα λέει αυτά που μ' αρέσουνε. Μια μικρή έτσι εικόνα έχω. Λοιπόν, Τάσο, παρά 10. Βγαίνεις, είπαμε, είναι η ώρα σου. Λοιπόν, θα δούμε μία ακόμη εκπληκτική ιστορία που αφορά τον νεαρό. Δεν μπορώ, θα έρθω λίγο από πίσω, δεν μπορώ να χαϊδέψω, αλλά θα κάνω λίγο έστω και έτσι. Ωραία. Αυτό το παραδέκα ραντεβού σου, είμαι σίγουρη ότι θα αναρωτιέται καμιά φορά. Έχουν κανένα θέμα και το κάνουν ραντεβού παραδέκα? Ναι. Απλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα μου? Ότι θέλω στο μυαλό μου χωρίζω την εκπομπή σε τρία μέρη. Η πρώτη ώρα, η δεύτερη ώρα και το τελευταίο μισάωρο. Και ξέρω στην πρώτη ώρα πόσα πράγματα, ποια είδους θέματα θέλω να παίξουν. Αυτά είναι ο εγκεφαλός μου παράξενος. Ο παράξενος. Καλό είναι, τι, ακολουθούμε το πρόγραμμα. Καλό είναι, τι παράξενο. Είναι πολύ άσχημα όταν δεν τηρηθεί αυτό το πρόγραμμα. Έχεις πολύ δίκιο και αυτό συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, αλλά μετά τις 2. Μέχρι τις 2 το πάω πολύ σωστά. Γιατί εσένα δεν σε έχω βγάλει 2 παρά. Άμα είσαι εδώ, τις εποχές που πήγαινε στα φεστιβάλ, κάπου άκουσα ότι έρχεται λίγο το φεστιβάλ Βενεδίας και τρελάθηκα. Λέω αλήθεια. Κοίτα, λέω χαρά που θα κάνει ο Θοδωράκης μου. Θα έχει κάτι από αυτά που του αρέσουν πολύ να περιμένει.
μου έχουν διατάξει να μην αλλάξω τη ροή. Οπότε δεν λέω τίποτα. Είναι η ώρα του Τάσου. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Η ζωή είναι άδικη. Τα έχω πει χιλιάδες φορές. Άλλους σας ανεβάζει και άλλους σας κατεβάζει. Και ελληνική ταινία ήταν αυτή. Με τον Κωνσταντάρα που είναι με τα γόρια του. Εγώ την ξέρω, αλλά δεν μπορώ να την πω. Τη ροή ή τη ζωή. Θα το πει μετά τις δύο. Ζωή και τη ροή δεν την αλλάζω. Λοιπόν. Να πάω στο θέμα να γνωρίσουμε τον κύριο Ρότζερς. Πέστε γιατί. Τι κάνει αυτός ο κύριος. Έχουμε χρόνο εμείς. Αυτός ο κύριος λοιπόν στα 31 του χρόνια είναι ένας νοσηλευτής που τα βγάζει πολύ δύσκολα πέρα, είναι αραβωνιασμένος. Χωρίς πλάκα είναι καταπληκτικό θέμα. Κάνει και τον ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή και ξαφνικά τον ειδοποιούν ότι έχει κληρονομήσει μόλις 50 εκατομμύρια λίρες. Καταλάβατε τώρα δηλαδή. Μιλάμε για εκατομμύρια, δεν του άφησαν 50 χιλιάρικα. Εκατομμύρια. Και αυτά δεν είναι λίγα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τα 50 εκατομμύρια ζαλίζει και να τα σκεφτεί. Κληρονόμησε. Τι έκανα και μου στείλαν τόσα πολλά λεφτά. Κληρονόμησε μια τεράστια έκταση λοιπόν στην Κορνουάλη, 1500 στρέμματα και ένα περίφημο κάστρο έπαυλη που ανήκει σε έναν αριστοκράτη, παλιό αριστοκράτη. Ο αριστοκράτης λοιπόν στα 62 του πέθανε. Μέσα σε λίγο καιρό πέθανε και η μητέρα του που ζούσε και ο αδελφός του. Δεν είχε παιδιά, δεν ήταν παντρεμένος. Άκου τώρα. Όμως ο Τζόρνταν ήταν το νόθο παιδί του αριστοκράτη. Η μητέρα του 18 ετών, εκείνος 32. Είχαν έναν μικρό ερωτικό δεσμό, είχε μείνει έγκυος, δεν αναγνώρισε ποτέ το παιδί. Δεν ήθελε ποτέ να τον συναντήσει από κοντά. Ήξερε την ιστορία ο νεαρός, έστελνε γράμματα, είχε πάει στην έπαυλη να βρει τον αριστοκράτη, του έκλειναν την πόρτα στη μούρη, του γύριζαν την πλάτη. Δεν μπορεί, θα ρώταγε. Παιδιά όμως έκανε ο αριστοκράτης. Γιατί μια μέρα το DNA μου θα βγει μπροστά. Δεν μπορεί. Όταν λοιπόν πέθανε και ο ίδιος έψαξε πάλι το θέμα και έδωσε δείγμα για να γίνει τεστ DNA, αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Δηλαδή δεν του τα έχει αφήσει. Μετά θάνατο. Όχι, δεν του τα άφησε όμως. Δεν έκανε διαθήκη και είπε: όχι. Έχω ένα παιδί, δεν το αναγνώρισα ποτέ, αλλά αφού δεν βγήκε και κανένα άλλο παιδί, ας τα δώσω σε αυτό το παιδί που το έχω αδικήσει. Έκανα λοιπόν τεστ DNA μετά θάνατον στον αριστοκράτη, έδωσε και ο νεαρός το δείγμα του, δέχθηκε το δικαστήριο ότι είναι απολύτως σαφές ότι είναι το παιδί του και ο μοναδικός κληρονόμος. Και τώρα που γεννήθηκε και το παιδί του και ζει με την σύζυγό του, μετακόμισαν σε αυτό το κάστρο, δίνει εννοείται συνεντεύξεις, έχει αφήσει την παλιά του δουλειά και ο άνθρωπος έχει αρχίσει ποιος και εισπράττει. Πώς το συντηρεί το κάστρο. Πώς το συντηρεί. Γιατί το αυτό κάστρο είναι αυτό που μόνο του θέλει μια περιουσία για να το κρατήσεις όρθιο. Το κάστρο στην ιδιοκτησία του, η εταιρεία λοιπόν που το διαχειριζόταν, είχε και άλλα 45 τεράστια στρέμματα κάστρα. Που έχουν δοθεί σε αγρότες και ο ίδιος παίρνει, όπως λέει στην συνέντευξή του, 1000 λίρες την εβδομάδα, είναι το πρώτο νούμερο που μπορεί να ανακοινώσει, δηλαδή 4.000 λίρες το μήνα και είναι τα έξοδα με τα οποία προχωρά. Εννοείται ότι η αξία του έχει πάνω από 50 εκατομμύρια όλο αυτό το αγρόκτημα με αυτό το κάστρο και επειδή η δικαίωση θα έρθει, η Θοδωρή, αργά ή γρήγορα, θέλω να δούμε το βίντεο. Έτσι. Μέχρι πέρυσι ο Τζόρνταν Ρότζερς ήταν ένας Βρετανός νοσηλευτής που τα έβγαζε δύσκολα πέρα. Με ένα βασικό μισθό που έφτανε με το ζόρι για τις υποχρεώσεις του μήνα. Ήταν και ποδοσφαιριστής στην τοπική ομάδα όταν ξαφνικά ειδοποιήθηκε από τις αρχές ότι κληρονόμησε ένα από τα ωραιότερα αγροκτήματα της Βρετανίας μαζί με μία έπαυλη. Το σοκ ήταν μεγάλο. Μια εξέταση DNA απέδειξε ότι ήταν το νόθο παιδί ενός πλούσιου αριστοκράτη που είχε πεθάνει και δεν είχε κληρονόμους. Πού να φανταζόταν την τύχη του ο 31χρονος από την Κορνουάλη που κληρονόμησε το πολυτελές Penrose Estate, έκτασης 1500 στρεμμάτων με εκτιμόμενη αξία περίπου 50 εκατομμύρια λίρες. Ο νοσηλευτής υποψιαζόταν από την ηλικία των 8 ετών πως ο 62χρονος αριστοκράτης Charles Rogers ήταν ο πατέρας του αλλά δεν είχε κάνει ποτέ εξέταση DNA. Όταν ο Τζόρνταν έγινε 18 ετών και χτύπησε την πόρτα του σπιτιού του Charles, του είπαν να μιλήσει με δικηγόρο. Αλλά όταν ο Κρίστος βρέθηκε νεκρός στο αυτοκίνητό του τον Αύγουστο του 2018, έγινε τελικά η εξέταση αποδεικνύοντας πως όντως ο Τζόρνταν ήταν το νόθο παιδί του από μια εξωσυζυγική σχέση του αριστοκράτη με τη 18χρονη μητέρα του νεαρού. Κάτι άλλο που τον έφερε πιο κοντά στην περιουσία του πατέρα του ήταν το γεγονός πως η γιαγιά του, μητέρα του Τσάρλς, πέθανε μέσα σε 2 εβδομάδες μετά το θάνατο του γιού της, ενώ και ο αδελφός του Τσάρλς Ρότζερς πέθανε από καρκίνο. Το σύμπαν συνωμότησε για να πάρει την περιουσία ο φτωχός νοσηλευτής. Σε πρώτη φάση εισπράττει εισόδημα από καταπίστευμα 1000 λίρες την εβδομάδα. Ο Τζόρνταν σήμερα έχει παραιτηθεί από τη δουλειά του ως νοσηλευτής και ζει από τα έσοδα από το κτήμα. Δηλώνει πως δεν μπορεί να πιστέψει πόσο έχει αλλάξει η ζωή του. Σε συνέντευξή του είπε ότι έστειλε πολλές επιστολές στο βιολογικό του πατέρα αλλά δεν έλαβε απάντηση. Αντιθέτως ήρθε αντιμέτωπος με μέλη της οικογένειας που τον απείλησαν.
Σήμερα υποστηρίζει πως θα έδινε τα πάντα για να γυρίσει το χρόνο πίσω και να έλεγε στον πατέρα ότι ήταν ο γιος του. Σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση, ο Τσάρλς πάλευε με τις ουσίες και πέθανε από υπερβολική δόση συντακογραφούμενου φαρμάκου. Ήταν υποσιτισμένος ενώ παραμελούσε την προσωπική του υγιεινή και σπάνια άλλαζε ρούχα. Τώρα ο νεαρός πρώην νοσηλευτής σχεδιάζει να δημιουργήσει ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα για να βοηθά τις τοπικές κοινότητες. «Είμαι εδώ για να βοηθήσω τους ανθρώπους», λέει, «δεν πρόκειται να ξεχάσω από πού προέρχομαι». Ο Τζόρνταν, που πρόσφατα απέκτησε με τη σύντροφό του Κέιτ ένα γιο, τον Τζόσουα, μετακόμισε μόνιμα στην έπαυλη και κερδίζει πλέον χρήματα από επενδύσεις σε μετοχές και την εκμίσθωση 45 μεγάλων αγροτεμαχίων στους τοπικούς αγρότες. Ένα ακόμη παράδειγμα ενός ανθρώπου που λέει ότι δεν ξεχνά από πού προέρχομαι, θα φτιάξω φιλανθρωπικό ίδρυμα, θα προσπαθήσω να βοηθώ όσους ανθρώπους το έχουν ανάγκη, γιατί και εκείνος πέρασε δύσκολα. Ο Αριστοκράτης δεν ήταν εντάξει. Όχι, δεν ήταν, αλλά βλέπεις ότι η ζωή καμιά φορά και αυτούς που τους αδικούν, τους τα φέρνει η ίδια η ζωή. Οπότε δεν πειράζει, ας έχουμε ελπίδα ρε παιδιά και ας προχωράμε και όλα θα γίνουνε. Τώρα, πάμε να κάνουμε μια αλλαγή λίγο κατάστασης, κατεύθυνσης και τα πάντα όλα. Λοιπόν, για πατήστε ένα play, όχι εσείς, εσείς περιμένετε. Έχει σχέση αυτό που θα δείτε με τη συνέχεια. Play. Don't try to catch a butterfly. Don't try to catch a butterfly. I'd search for a lover around you. I'd search for a lover around you. And you'll find your way. Οι περισσότεροι από εμάς, κάποιοι άλλοι μόνο από εκεί, από αυτή την ταινία, μάθαμε τα μάταλα. Τι ήτανε τα μάταλα, τι ήταν τα παιδιά των λουλουδιών, τι ήταν αυτά τα περιβόητα βράχια που, βλέπετε, χορεύανε, ξέρω εγώ, ερχόντουσαν πιο κοντά, κάνανε νέες νοημίες. Πώς το έλεγε η ελληνική ταινία του Νοάς Μπέτερ, ένα τέτοιο πράγμα. Αυτά τότε, όταν οι ξένοι τουρίστες πρώτοι ανακάλυψαν αυτούς τους υπέροχους βράχους με αυτά τα γαλανά, υπέροχα, μοναδικά νερά, τα οποία βέβαια βρίσκονται στην Κρήτη, έτσι. Το τι γίνεται σήμερα, άλλη ιστορία. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για το τότε, λοιπόν, για εκείνη την περίοδο. Γιατί εκεί, ρε παιδιά? Η ταινία γυρίστηκε το 70. Η ιστορία με τα μάταλα, μιλάμε για τη θεία μου τη χίπισσα, η ιστορία με τα μάταλα και το χιπισμό ξεκίνησε στα μέσα της δεκαετίας του 60, όταν οι hippies της εποχής, μάλλον πρώτα οι beatniks που ήταν το ρεύμα, ας πούμε, το νεανικό και το επαναστατικό που προηγήθηκε, ήθελαν να βρουν κάτι που να τους ενώνει με τη φύση, να γίνουν οι πρωτόπλα στα παιδιά του Θεού, τα παιδιά της φύσης και τα λοιπά, να πετάξουν όλο τον καταναλωτισμό, τον υλισμό, τον καπιταλισμό κτλ. Κτλ. Βρήκαν λοιπόν. Ναι, όχι τόσο πολύ όσο νομίζουμε, απλώς κυκλοφορούσαν λίγο πιο άνετα, κάτι που σκανδάλισε και τα ήθη της εποχής και φυσικά την εκκλησία, η οποία ξεκίνησε ένα πογκρόμο, όμως κανονικό, γιατί αυτό συνέπεσε με μια περίεργη περίπτωση, περίοδο στην Ελλάδα πολιτικά και μετά με τη Χούντα. Δηλαδή, ό,τι χειρότερο. Πάντως έτσι διαφημίστηκαν. Αν δεν γινόταν αυτό το κυνηγητό, το οποίο ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο και κυρίως στην Ευρώπη, που είχαν έρθει πολλοί Ευρωπαίοι εκτός από τους Αμερικανούς στα μάταλα, μπορεί να μην γινόταν τόσο γνωστό το μέρος. Αυτό το εξώφυλλο στο Life είναι ένα από τα πρόμο, ας το πούμε έτσι. Πάρα πολλοί καλλιτέχνες εποχής, δηλαδή ο Ντίλαν, ο Κατ Στίβενς, θρυλεί το ότι είχαν πάει, δεν τους είχαν βρει εκεί. Αυτή που ήταν σίγουρα εκεί ήταν η Τζόνι Μίτσελ, η μεγάλη τραγουδίστρια, συνθέτης και ποιήτρια, η οποία είχε γράψει και ένα κομμάτι, το Κέρι, για έναν φίλο, για έναν άνθρωπο που αγαπούσε και είναι σίγουρο ότι έχει περάσει από εκεί. Υπάρχει και ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ που είχε βγει πριν από μερικά χρόνια για τα μάταλα, που αξίζει να το δείτε με κυρίες οι οποίες επισκέπτονται τα μάταλα και θυμούνται πώς ήταν τότε, πριν από 40-45 χρόνια. Έχει πολύ ωραία ιστορία αυτή, αυτό το σύμπλεγμα από σπηλιές, πέτρινες σπηλιές από τους ρωμαϊκούς χρόνους και πώς από την Αδράνεια και την Αχρησία έγιναν καταφύγιο ενός κινήματος που εξατμίστηκε, αλλά κάτι άφησε, κάτι ήθελε να πει, κάτι
κάτι νεανικό και λίγο αφελές, αλλά με ενδιαφέρον. Και πολύ σημαντικό για την εποχή. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για την τότε εποχή και τα ματαλά. Στο σήμερα θα έρθουμε μετά. Στα 60's, τα Μάταλα στην Νότια Κρήτη ήταν ένα ψαροχώρι ή μάλλον ένα οικισμός, τισμένος πάνω σε ένα γραφικό λιμανάκι στον κόλπο της Μεσαράς. Μια χρυσαφένια παραλία περιτριγυρισμένη από απότομους πέτρινους σχηματισμούς από ψαμίτι, με σπηλιές λαξεμένες στο βράχο. Για τους δυτικούς ήταν απλώς άλλη μια παρθένα γωνιά της γης. Ένας παράδεισος ξεχασμένος και από το Θεό. Οι πρώτοι που κατέφυγαν στα Μάταλα γύρω στο 1965 ήταν beatniks, επαναστάτες μποέμ που φλέρταραν με την ιδέα της εθελούσιας φτώχειας ως πηγή φώτισης. Ακολούθησαν οι hippies, οι ειρηνιστές, οι περιθωριακοί ονειροπόλοι. Έφτασαν ως εδώ αναζητώντας το νόημα της ζωής μες στις σπηλιές που είχαν λαξέψει στα βράχια προϊστορικοί κάτοικοι του νησιού. Σπηλιές που στα ρωμαϊκά χρόνια χρησιμοποιούνταν και ως τάφοι. Μένουν στις ταφικές κρύπτες ζώντας πρωτόγωνα, χωρίς ανέσεις. Αντί για ηλεκτρικό, χρησιμοποιούν λάμπες πετρελαίου. Ετοιμάζουν φαγητό σε μικρές γκαζιέρες. Τρώνε φρούτα και λαχανικά, για να είναι αυτάρκης. Φορούν πολύχρωμα ρούχα και κυκλοφορούν μισόγυμνοι και ονειρεύονται να γίνουν πρωτόπλαστοι, παιδιά του Θεού, να ενωθούν με τη μητέρα φύση. Αλλά η κεντρική αυτήν ομάδα με τα καινούργια ελεύθερα ήθη είναι μοιραίο να προκαλέσουν την αντίδραση των εκκλησιαστικών αρχών. Τον Ιούνιο του 1968, ο δεσπότης Γορτίνης και Αρκαδίας Τιμόθεος βγάζει εγκύκλιο με την οποία κηρύσσει ανένδοτο αγώνα κατά των hippies. Η εγκύκλιο αναδημοσιεύεται στις εφημερίδες των Αθηνών και ένα μήνα αργότερα γίνεται κεντρικό θέμα και εξώφυλλο στο αμερικάνικο Life. Τα Μάταλα γίνονται διάσημα. Σε μια νύχτα το πρώην άσημο ψαροχώρι μετατρέπεται σε πρωτεύουσα του παγκόσμιου hippie κινήματος. Σε αυτήν εδώ την επιγείς ουτοπία, δεκάδες νέοι άνθρωποι κοιμούνται στις σπηλιές. Ολυμπούν, φιλοσοφούν, παίζουν μουσική, τραγουδούν, διαλογίζονται, ονειρεύονται ένα κόσμο ευτυχισμένο και ειρηνικό ή κάνουν ελεύθερα έρωτα στο φως του φεγγαριού. Τα Μάταλα είναι ένα διαρκές πάρτι με ελεύθερη είσοδο. Μια απάντηση στο ψυχροπολεμικό κλίμα της εποχής. Ο μύθος θέλει τους Bob Dylan, Janis Joplin και Cat Stevens να περνούν από εδώ. Αν και η μόνη σίγουρη επισκέπτρια είναι η Johnny Mitchell, η γνωστή καναδί τραγουδίστρια και συνθέτρια της folk και της rock, έγινε για λίγο στα Μάταλα στα τέλη των 60's. Εκεί άνθησε ο ερωτάς της για έναν άλλο hippie, τον Carey Raditz, που έγινε και τραγούδι. Το Carey. Oh, Carey, get out your Είναι όμως ένας παράδεισος με ημερομηνία λήξης. Το επόμενο καλοκαίρι ο τοπικός τύπος επιτίθεται κατά των hippies, τους χαρακτηρίζει ανισόρροπους και ανώμαλους. Ισχυρίζεται πως έχουν σκοπό να δημιουργήσουν το τρίτο φύλλο και να καταστρέψουν τις οικογένειες της Κρήτης. Τα Μάταλα γίνονται στόχος των πραξικοπηματιών. Σε διάγγελμά του ο δικτάτορας Παπαδόπουλος θα κάνει λόγο περί ηθικής αναρχίας που πρέπει να παταχθεί με οποιοδήποτε κόστος. Οι ευνηδιαστικοί έλεγχοι της αστυνομίας στην περιοχή θα γίνουν καθημερινό φαινόμενο. Στα τέλη Απριλίου, με το πρόσχημα της κομμουνιστικής απειλής, η Χούντα προχωρεί σε επιχείρηση σκούπα. Διακριτική για να μην κατηγορηθεί στο εξωτερικό για έλλειψη δημοκρατικότητας και απομακρύνει τους χίπες από τις σπηλιές. Οι τελευταίοι ρωματικοί κάτοικοι των Ματάλων μαζεύουν τα σαγκηδιά τους και αποχαιρετούν το ονειρικό καταφυγιό. Σήμερα τα Μάταλα είναι τουριστικός προορισμός. Οι σπηλιές είναι περιφραγμένες και υπό την προστασία της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Δεν επιτρέπεται σε κανένα να διανυκτερεύσει. Τα τελευταία χρόνια, τον Ιούνιο, στη χρυσταφένια παραλία των Ματάλων διοργανώνεται ένα beach festival. Μια γιορτή όπου οι απανταχού βετεράνοι χίπης και οι νέο νοσταλγοί επιχειρούν να αναβιώσουν κάτι από την ανεμελιά των 70's. Τη χαμένη ουτοπία που επιζεί ακόμα στο παλιό γκράφιτι στον τοίχο. Καλώς ήρθατε στα Μάταλα. Σήμερα είναι η ζωή. Το αύριο δεν έρχεται ποτέ. Σήμερα είναι η ζωή. Το αύριο δεν έρχεται ποτέ. Έτσι λένε. Έχει δίκιο. Μέχρι πέρυσι έγινε πάντως στο φεστιβάλ στα Μάταλα ένα τριήμερο ταξίδι νοσταλγικό στο παρελθόν. Γύρω στις 19-20 Ιουνίου, τώρα για φέτος όλα αυτά είναι λίγο στον αέρα. Δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει. Τώρα δεν παίζουμε βιντεάκι. Όχι. Τώρα παίζουμε το τώρα. Τώρα, γιατί ο Γιώργος Γρηγοριάδης είναι στα Μάταλα. Γεια σου, Γιώργο. Ίδια εικόνα. Καλημέρα στην όμορφη παρέα και στην ωραιότερη Ελένη. Αχ, Γιώργο μου, τα λόγια σου τι όμορφα που είναι κάθε μέρα αυτά που βρίσκεις και μου λες. Τώρα από εδώ από τα Μάταλα αυτά πρέπει να πω, έτσι δεν είναι? Ναι, τι παραλία βρε είναι αυτή? Πολύ όμορφη. Δεν έχω πάει σε αυτή την παραλία, παρότι θεωρώ ότι έχω πάει στις περισσότερες της Κρήτης. Επειδή έχουμε μια εξειδανικευμένη εικόνα, έτσι σχεδόν ουτοπία, μυθολογική για τα Μάταλα, είναι μια κανονική παραλία, δεν είναι 15 χιλιόμετρα. Είναι μια συμμαζεμένη, όμορφη παραλία που σου δημιουργεί έτσι ένα κόζι που λέμε. Έτσι δηλαδή είναι ένα
σαν να είναι δικιά σου. Στην άκρη είναι πολύ εντυπωσιακό το τοπίο, σωστά Γιώργο? Και έχει μια ωραία έτσι στέκει, ένα καφέ, μια ταβερνούλα θυμάμαι, με μια ωραία ζωγραφιά. Υπάρχει ακόμα ζωγραφιά? Welcome to Matala, George. Today is life, tomorrow never comes. Καλώς ήρθες στα Matala, Γιώργο. Σήμερα είναι η ζωή, το αύριο δεν θα έρθει ποτέ. Έχει μείνει, θα μείνει. Είναι υποδοχή, το πνεύμα της παραλίας. Έτσι. Λοιπόν, μίλησέ μας, Γιώργο μου. Πάρ' το λίγο επάνω σου, γιατί εμείς τόση ώρα παρλάρουμε για τα Matala. Ναι. Μα τα άκουσα κι εγώ όλα αυτά, είδα και το βίντεο, εντυπωσιάστηκα. Ό,τι και να πω εγώ θα είναι λίγο. Να σας πω ότι έχει 26 βαθμούς εδώ στη Νότια Κρήτη. Φυσά ένα ελαφρύ αεράκι. Η παραλία όπως βλέπετε πίσω μου είναι υπέροχη. Και βέβαια το σήμα κατά τεθέν είναι η βράχη. Αυτή η βράχη που περιγράφατε κι εσείς πριν. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς πότε δημιουργήθηκαν. Κάποιοι λένε τους ρωμαϊκούς χρόνους. Κάποιοι άλλοι βέβαια λένε ότι είναι χριστιανικές κατακόμβες. Σαν αυτές που έχει και στη Μήλο, να το πούμε, και αυτό έχουμε και εμείς στη Μήλο. Είναι τεχνητές οι σπηλιές πάντως, δεν είναι πραγματικές, και εκεί βρήκαν καταφύγιο οι χίπης. Πολλά χρόνια πιο πριν βέβαια ζούσαν εδώ πέρα άνθρωποι από τα πάρα πολύ παλιά χρόνια. Γιώργο, καταλήπα, πόσο εύκολα πάει κανείς σε αυτή την παραλία? Με συγχωρείς που σε διακόπτω, αλλά να μας το πεις και λίγο πρακτικά. Σήμερα βλέπει κόσμος και μέσα σε αυτούς μπορεί να είναι και πάρα πολλοί που δεν έχουν πάει. Και εγώ σας λέω που έχω γυρίσει στην Κρήτη, που έχω πάει στα δύσκολα μέρη της Κρήτης, τα πιο ανεπανάληπτα, την κάτω πλευρά, την νότια. Αυτά, σε αυτά τα μέρη, εδώ δεν έχω πάει. Δηλαδή, πας εύκολα. Από πού πας? Ελένη, να σου πω ένα μυστικό. Να ξέρεις, η Νότια Κρήτη, ναι, και ειδικά στο νομό Ηρακλείου, έχει τις πιο μαγευτικές παραλίες που να βγάλω φωτογραφίες. Πάλι αριστουργήματα, Matala, κάτι άλλο είναι κάτω. Ακριβώς, ακριβώς. Τα Matala τώρα, κοίτα, είναι μία μισή ώρα από το Ηράκλειο. Αν έρθεις με αυτοκίνητο, αν έρθεις με μία λογική ταχύτητα, είναι πάνω από μία ώρα. Το οδικό δίκτυο είναι επαρκές, δεν είναι εθνική οδός, αλλά είναι ένα καλό οδικό δίκτυο. Αλλά εάν έρθεις εδώ, πραγματικά όχι μόνο τα Matala και οι γύρω παραλίες σου προσφέρουν μία αίσθηση έτσι ελευθερίας. Μία αίσθηση καλής φιλοξενίας οι κάτοικοι. Θα πιεις τις ρακές σου, θα φας σίγουρα το κρέας σου. Η Κρήτη, ξέρεις ότι αν και νησί, έχει πολύ κτηνοτροφία και πολύ καλά κρέατα. Και θα απολαύσεις αυτή τη θάλασσα που βλέπεις, όπως και οι φίλοι μας εδώ είναι γύρω στα 20 άτομα πάνω στην παραλία, με αποστάσεις όπως βλέπεις οι ομπρέλες. Ναι. Είναι ιδηλιακά, φανταστικά, τέλεια. Στα Matala ξέρουμε, βλέπουμε και από τα πλάνα που παίζουμε, που από τις προηγούμενες καλοκαιρινές σεζόν ήταν οργανωμένη η παραλία. Θα μείνει έτσι φέτος ή θα στηθεί κανονικά, απλά ακόμη δεν έχει ετοιμαστεί? Λοιπόν, να κάνουμε μία κίνηση να δείτε και τα καταστήματα, μιας και το ρωτάς, Τάσο. Να γυρίσει λίγο η κάμερα. Σήμερα, από εχθές μάλλον, έχουμε τα πρώτα τραπεζάκια έξω στα καταστήματα της περιοχής. Κανονικά η παραλία είναι οργανωμένη σε σημεία της. Έχει ομπρέλες και ξαπλώστερες. Την προηγούμενη φορά που την επισκέφτηκα είχε. Τώρα βέβαια η εικόνα είναι αυτή που βλέπεις. Αρκετοί επιχειρηματίες έχουν βγάλει τα τραπεζάκια, όμως δεν παρατηρούμε να υπάρχουν, τουλάχιστον για φέτος, ξαπλώστρες και ομπρέλες. Αυτό από ό,τι μάθαμε γίνεται γιατί ίσως δεν έχουν δημοπρατηθεί ακόμα, ναι, όλες οι παραλίες. Σε όλη τη χώρα γίνονται. Έχεις δίκιο. Είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Οπότε γι' αυτό δεν βλέπουμε ομπρέλες. Έχεις δίκιο. Μάλιστα. Οπότε, Γιώργο μου, σε αφήνουμε να συνεχίσεις να κάνεις τα γυρίσματά σου, να ετοιμάσεις τα ρεπορτάζ σου. Παραμένεις Κρήτη, θα είσαι και αύριο Κρήτη? Θα είμαι και αύριο. Αύριο θα έχουμε το βόρειο κομμάτι του Ηρακλείου και έχει συνέχεια το Ρέθυμνο και τα Χανιά. Μάλιστα. Ωραία. Πολύ ωραία. Καλά να περάσεις και να καλοφάς. Και βάζει και κανένα τελειακό. Στο λέει μια καμένη που ξέρει να το λέει μόνο στους άλλους. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Γεια σου, Γιώργο μου. Φιλιά στην Κρήτη μας. Ωραία. Τώρα, για πάμε λίγο στα... Άκου να δεις πώς θα σε πάω. Άκου να δεις, κάθομαι. Ένα από τα μεγάλα στοιχήματα της φετινής καλοκαιρινής σεζόν διεθνώς στο σινεμά είναι μια ταινία, μια μεγάλη ταινία, ενός από τους μεγαλύτερους σύγχρονους σκηνοθέτες που έχει προγραμματιστεί στις 17 Ιουλίου, 17 Εβδόμου. Μιλάω για το Tenet και για τον Christopher Nolan. Αυτός που είχε κάνει τη Dunkerque, το Inception, τους Batman κλπ. Αυτή η ταινία δεν έχει αλλάξει ημερομηνία. Έχει μείνει εκεί, διεθνώς. Αμερική, Ελλάδα, μάλιστα στην Ελλάδα 16 του μήνα. Μία μέρα πριν. Γιατί οι Αμερικανοί βγάζουν ταινίες Παρασκευή, εμείς Πέμπτη. Δεν έχει αλλάξει και πρόσφατα, πριν από 2-3 μέρες, βγήκε ο Christopher Nolan, ο σκηνοθέτης, ο οποίος εξήγησε μερικά πράγματα. Δεν περιμένεις πολλά να μάθεις, γιατί είναι φοβερές, υπέροχες μπερδεψούρες οι ταινίες του.
είναι σπαζοκεφαλιές πολύ υψηλού επίπεδου. Αλλά ήταν πολύ θετικός. Δηλαδή, ήταν σαν να λέει: η ταινία μας θα βγει εδώ, κανονικά, όπως το ξέρουμε. Το Tenet, λοιπόν, είναι μία. Είναι το στίχημα που καλείται να φέρει τον κόσμο στο σινεμά. Δηλαδή, εάν η ταινία βγει όπως έχει προγραμματιστεί, είναι σαν να λέει στον κόσμο: μη φοβάται, μη φοβάστε, ελάτε. Θα ανοίξουν και περισσότερες αίθουσες, σε περίπτωση που είναι κλειστές μέχρι τότε, ακριβώς γιατί αυτή η ταινία είναι safe για σας να έρθετε. Αυτή η ταινία, λοιπόν, θα οδηγήσει και τις άλλες, τις μεγάλες, το Mulan, ας πούμε, που είναι για τα παιδιά, το Wonder Woman 1984 και κάποιες άλλες πολύ μεγάλες παραγωγές από αυτές που βάζουν εκατομμύρια θεατές, για να δώσουν τη σωστή κλωτσιά στον επόμενο χειμώνα, για να ξεκινήσει η σεζόν. Το Tenet, λοιπόν, είναι μία, αυτά που ξέρουμε για την ταινία, είναι ότι είναι μία ταινία κατασκοπίας, διεθνούς κατασκοπίας, που έχει να κάνει με το αγαπημένο θέμα του Christopher Nolan, που είναι ο χρόνος. Θέλω να ρίξουμε μία πρώτη ματιά στην ταινία, στην οποία πρωταγωνιστεί ο γιος Denzel Washington, αλλά και ο Aaron Taylor Johnson και ο Kenneth Branagh. Για να δούμε, λοιπόν. We all believe we'd run into the burning building. But until we feel that heat, we can never know. You do. You chose to die instead of giving up your colleagues. That test you passed? Not everybody does. Welcome to the afterlife. To do what I do, I need some idea of the threat we face. As I understand it, we're trying to... Και ο Robert Pattinson στο cast. Προσδοκίες πάρα πολύ υψηλές και απαιτήσεις από ένα σκηνοθέτη ο οποίος ξέρει να μας κάνει να καθόμαστε στην καρέκλα στην άκρη, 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 να μας καθυλώνει. Και θυμήθηκα ότι δεν έχουμε ποτέ κάνει παρουσίαση και κριτική στην ταινία Inception, γιατί βγήκε νωρίς και εμείς δεν είχαμε εκπομπή. Βγήκε Αύγουστο-Σεπτέμβριο, γιατί περίπου εκεί βγαίνει ο Νόλαν. Και βέβαια, δεν ξέρω αν την έχεις δει την ταινία. Όχι. Λοιπόν, άκου να δεις, ακόμα και το φινάλε να πούμε. Την ξέρουν την ταινία. Οι περισσότεροι την έχετε δει. Πάλι δεν καταλαβαίνεις τι έχει γίνει. Δηλαδή, είναι μια ταινία η οποία δεν έχει spoiler ακριβώς επειδή είναι έτσι μπλεγμένη. Έχει να κάνει με έναν αρχιτέκτονα ιδεών που ενώ μια ζωή κλέβει, καλείται να ξεκινήσει μια. Εξού και ο τίτλος Inception σημαίνει ξεκίνημα, αρχή. Να φυτέψει μια ιδέα σε αυτόν που τον προσλαμβάνει, δηλαδή σε έναν αντίπαλο του εργοδότη του. Και το όνειρο, μέσα στο όνειρο, πάνω από το όνειρο, τον φέρνει και στα προσωπικά του προβλήματα που είναι η γυναίκα του, η οποία μάλλον έχει χαθεί, και τα παιδιά του που δεν μπορεί να δει. Ο Λεωνάρντο Ντικάπριο. Σε μια ταινία που θεωρητικά λες, αμάν, θα πάει άνθρωπος να τη δει, δεν φαντάζεσαι πόσο μεγάλη επιτυχία υπήρξε διεθνώς, και μια ταινία που όποιος δεν την έχει δει, καλό είναι να τη δει κάποια στιγμή. Λοιπόν, Inception είναι εξ αφορμής του Tenet η πρότασή μας για όσους θέλουν να την ξαναδούν και για κάποιους λίγους που δεν την έχουν δει. One thing you should know about me. I specialize in a very specific type of security. Subconscious security. You're talking about dreams. Mr. Cobb has a job offer he would like to discuss with you. What kind of work placement? Not exactly. We create the world of the dream. We bring the subject into that dream and they fill it with their secrets. Μια ταινία στην οποία η αρχιτεκτονική έχει τον ύψιστο ρόλο. Είδαμε και κάποιους νέους, νεότερους ηθοποιούς από τον Ντικάπριο, κάποιους από το Dream Team, το νέο αίμα του Hollywood, του αμερικάνικου κινηματογράφου, του κινηματογράφου που ενδιαφέρει γενικά όλους, και το ενδιαφέρον με αυτούς τους νέους τοπιούς είναι ότι ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι για να υπάρξουν στο χώρο και για να κάνουν κάτι καλό θα πρέπει να παίζουν σε πολύ μεγάλες ταινίες όπως ο Chris Hemsworth στο Thor ή ο Ryan Reynolds στο Deadpool ή στο Jurassic όπως είδαμε, αλλά πρέπει να παίζουν και σε καλλιτεχνικές που να προκαλούν και το ταλέντο τους αλλά και να τους φέρουν κοντά στην αληθινή ουσία του σινεμά.
Η Κάλια μας έχει μαζέψει τους καλύτερους και τους ομορφότερους. Ο τίτλος λέει νέοι σκληροί, δεν λέει οι καλύτεροι. Και τους ομορφότερους. Έχει το σεξι μέσα, η Κάλια Καστάνη. Οι οποίοι βγάζουν ένα σεξι στη σκληρότητα που απαιτείται ο ρόλος και που έχουν πολλές παραλλαγές. Δηλαδή, άλλοι είναι πιο χιουμορίστες, άλλοι είναι λίγο πιο αυστηροί. Άλλοι είναι ο Χερικάβιλ, ο Σούπερμαν. Στις ταινίες μας αφήνουν, δηλαδή ο Ράιν Ρέινολτς είναι χιουμοριστάς. Αυτό δεν υπάρχει. Αυτός που θα πω, που δεν θυμάμαι καθόλου το όνομά του, αλλά δεν το καταλάβετε. Ποιος είναι αυτός που όλες τις ταινίες του δέρνει, πασίγνωστος, πρέπει να έχει κάνει πάρα πολλές ταινίες. Jason Statham, λες. Ίσως που έχει παντρευτεί ένα μοντέλο κούκλα και έχουν κάνει ένα μωρό που όλο το βγάζει βόλτα αυτό το μωρό. Έχω τρελαθεί. Δεν έχω ιδέα για ποια και για ποιο μωρό μιλάς. Μήπως κατάλαβες εσύ, Ελένη, πώς τον λένε αυτόν που έχει παντρευτεί μια ξανθούλα νόστιμη που έβγαινε στα Victoria's Secret κτλ. Και έχουν κάνει ένα μωράκι που αυτή τη σκληρόφατσα τον βλέπω συνεχώς σε φωτογραφίες με αγκαλιά με ένα μωρό, με ένα καροτσάκι, με ένα μωρό. Συνέχεια. Ναι, αυτό είναι λέει που λες. Δεν έχουμε ιδέα. Δεν πειράζει. Έχεις δίκιο. Απλώς μας τρώει τον χρόνο. Λοιπόν, υπάρχει ο John David Washington, υπάρχει ο Tom Hardy. Ναι, έχει φάτσα μπέμπι. Ξέρω εγώ τώρα, δεν μου έρχεται πολύ καθόλου. Πάρα λοιπόν, πολύ. Άκου, επειδή είναι ώρα για διαφημίσεις τώρα και έχουν αρχίσει και βαράνε τα πάντα όλα, μετά τις διαφημίσεις θα δούμε τους, όπως το γράφει η Κάλια, θα μείνω σε αυτό, νέοι και σκληροί. Το νέος μέχρι ποια ηλικία είναι, Θοδωρή? Την ηλικία μας. Τέλεια. Θα το δούμε λοιπόν μετά τις διαφημίσεις. Πάμε. Και είμαστε έτοιμοι να δούμε, όπως το είπε η καλίτσα μου η γλυκιά, τους νέους, ερωτηματικό, σκληρούς, συνεχώς, ή έτσι, δηλαδή έτσι είναι όλοι τους ρόλοι, κάνουν τους σκληρούς, ή τους πάει, τι θέλει να πει άραγε, θέλω να το δω, του αμερικάνικου σινεμά. Τους πάει αρκετά. Α, ωραία. Και... για να δούμε. Τι. Τρεις πρώτοι λέγονται Chris, άρα... βοηθάει να σε λένε Chris. Μένα δεν με νοιάζει να τους λένε Chris. Εγώ κρατάω ότι το νέοι είναι μέχρι την ηλικία μας. Τώρα, Chris ή όχι, δεν με νοιάζει. Νέοι, τι νέοι. Δηλαδή, ποιοι θα μπουν μέσα, μόνο οι τύπου Πάτινσον. Γιατί μέχρι αυτόν 30... τον λέω κι εγώ. Λέω, αυτός είναι νέος νεότατος. Μέχρι 35, βρε Ελένη. Κάπου εκεί πέρα είναι. Περίπου εκεί είναι νέος. Γιατί άλλως θα βάζαμε κι άλλους οι οποίοι είναι λίγο λιγότερο νέοι. Θα πήγαινε υπερήλικα συμπερίρωας. Λοιπόν, πάμε να τους δούμε. Οι νέοι σκληροί του αμερικάνικου σινεμά δεν είναι τίποτα βλοστηροί μαφιόζοι, η μάτσο ιδιωτική αστυνομική με καμπαρτίνα και ρεπούμπλικα, που πίνουν σκέτο μπέρμπον και κουβαλάνε πάντα το σιδερικό στη μέσα τσέπη. Είναι νέα, γυροδεμένα, σεξι και έξυπνα αγόρια, με κολάν και μπέρτα. Τα αξεσουάρ τους είναι ασπίδες, φυριά και υπερδυνάμεις. Και μπορούν να γελάσουν με ένα καλό αστείο λίγο πριν σώσουν την ανθρωπότητα με το ένα χέρι. Σε αυτή τη γενιά των νέων σκληρών ανήκει για παράδειγμα ο Chris Pratt. Ο γαμπρός του Arnold Schwarzenegger ξεκίνησε την καριέρα του από την τηλεόραση. Όμως ταινίες όπως «Οι φύλακες του Γαλαξία» και το σχετικά πιο πρόσφατο «Jurassic World» τον έβαλαν με το σπαθί του στη λίγκα των νέων Αμερικανών action heroes. Στην ίδια κατηγορία νίκη και ο Chris Evans. Με αφετηρή επίσης στις νεανικές κωμωδίες, ο Evans πέρασε με άριστα τη δοκιμασία του σκληρού ήρωα περιπέτειας ως Captain America στις ταινίες της Marvel Comics. Και τώρα πλέον οριμάζει όμορφα σε ρόλους πιο απαιτητικούς που του δίνουν την ευκαιρία να δείξει και την ερμηνευτική του στόφα. Ο τελευταίος του κλαμπ των Chris, ο Chris Hemsworth, κάνει μεγάλη καριέρα σε υπερηρωικές ταινίες, μιας και έχει φορέσει το κοστούμι του Thor 6 φορές ως τώρα. Και παρόλο που δικαιολογημένα μπορεί να αναρωτιέται κανείς αν θα επιβιώσει στο μεγάλο κόσμο του σινεμά χωρίς το σφυρί του, ο Hemsworth μέχρι σήμερα έχει αποδειχθεί πολύ σκληρός για να πεθάνει. Την ώρα που δεν κοιτούσαμε, ο Ryan Reynolds κατάφερε να περάσει τη γέφυρα από την όχθη του γλυκούλη αστείου Ζεν Πρεμιέρ απέναντι στη χώρα των σκληρών με τα κολάν. Που στην περίπτωση ας πούμε του Deadpool, τύχαινε να έχουν και άγριο διαστραμμένο χιούμορ. Και το έκανε τόσο επιτυχημένο που το Netflix επένδυσε 150 εκατομμύρια δολάρια στην τελευταία ταινία του, το Six Underground, το φιλμ που τον έβαλε στην A-list των σκληρών του Hollywood. Στη λίγα των νέων σκληρών ανήκουν επίσης και η Henry Cavill και Jason Momoa. Ο Βρετανός Σούπερμαν, ο οποίος προσφατομολόγησε πως πέρασε από οντισιόν και για το ρόλο του James Bond, αλλά απορρίφθηκε ως παχουλός, δηλώνει πως έχει πάντα την κάποτε στο ντουλάπ, έτοιμη για χρήση.
Όσο για τον Aquaman, με ύψος 1,93, σώμα από ατσάλι, και εκείνο το αδιαφιλονίκητο 6 Απρίλη που κάνει τα κορίτσια να τον κυνηγάνε σαν τρελά, είναι βέβαιο πως βρίσκεται ακόμα στην αρχή της καριέρας. Θα μιλήσουμε πολύ σύντομα για τον Tom Hardy, γιατί βγαίνει μια ταινία, το Καπόνε, που είναι τα τελευταία χρόνια του Al Capone, του γνωστού, και τον υποδίεται ο Tom Hardy που δεν του μοιάζει καθόλου, αλλά έχει μεταμορφωθεί πάρα πολύ. Και μια και ανέφερε στη Βενετία, ναι, όντως έχει ακουστεί ότι το Φεστιβάλ Βενετίας, ανακοινώθηκε μάλλον, ότι θα διεξαχθεί κανονικά εντός εισαγωγικών 2 με 12 Σεπτεμβρίου στις παλιές του ημερομηνίες. Βέβαια με πάρα πολύ αραιές προβολές και πάντα με πρόεδρο την Kate Blanchett. Εγώ βάζω και ένα δεύτερο ερωτηματικό, γιατί περιμένω να δω αν όντως συμβεί αυτό. Πάμε στην Αίγινα. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Γιατί από χθες το συζητάμε. Βασικά το συζητάμε καιρό το συγκεκριμένο νησί, αλλά χθες, να, αυτή την κουβέντα είχαμε τον Τάσο. Λέω, στο νησί σου δεν μας έχεις πάει. Βέβαια, το νησί του είναι Κεφαλονιά, αλλά τελικά ποιο είναι το νησί σου, αυτό που σε γεννάει ή αυτό που σε κρατάει? Πω, τι είπα πάλι, Παναγία μου, εκμεταλλευτείτε με μέχρι να φύγω. Έχω πολύ έμπνευση. Λοιπόν, για πάμε να ακούσουμε τι έχει να μας πει ο φίλος μας ο Θάνος ο Βάγιος και συνεργάτης μας φυσικά, και να μας συστήσει και τον κύριο δίπλα του. Καλό μεσημέρι, Ελένη. Καλό μεσημέρι. Από την ηλιόλουστη Αίγινα είχα σκοπό να σου πω, αλλά μόλις ένα μικρό συννεφάκι λίγο μου άλλαξε τα σχέδια. Ξέρεις τι έχω κάνει? Έχω πάρει την κάμερα στον νόμο, όχι στο δικό μου ακριβώς, στο οπερατέρ τον νόμο, του Θοδωρή του Σκυφτούλη, και έχουμε ξεκινήσει να οργώνουμε τα νησιά. Τα λιμάνια έχουν ανοίξει, τα πλοία σιγά σιγά μπαίνουν στα κανονικά τους δρομολόγια και έτσι είμαστε σήμερα στην Αίγινα. Δίπλα μου έχω τον κύριο Στέλιο Πάλι, επιχειρηματία του νησιού, ο οποίος διατηρεί ένα από τα μεγαλύτερα καφέ εστιατόρια και μόλις χθες, μετά από 2 και κάτι μήνες, άνοιξε και πάλι το κατάστημά του, φυσικά τηρώντας όλα τα απαραίτητα μέτρα και τις προϋποθέσεις. Λοιπόν, ένα-ένα όμως. Καταρχήν, ο κύριος Πάλις μας ακούει? Ωραία. Ναι, σας ακούω. Ωραία. Τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά εμείς και χαιρόμαστε που είσαστε πολύ καλά κι εσείς. Για να το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Έχετε λοιπόν καφετέρια που σημαίνει ότι δουλεύετε όλο το χρόνο. Η Αίγινα όμως έχει κόσμο για όλο το χρόνο? Έχει, ας πούμε, σταθερά κάποιους ντόπιους που ζουν χειμώνα-καλοκαίρι εκεί? Έχει ανθρώπους οι οποίοι δεν έρχονται μόνο για Σαββατοκύριακο, αλλά και σαν μια ημερήσια εκδρομούλα? Έχει καταλήμματα αρκετά για να φιλοξενήσει ανθρώπους? Πώς είναι με λίγα λόγια η ζωή στην Αίγινα, ξεκινώντας πόση ώρα θα κάνει κανείς για να φτάσει η Αίγινα από τον Πειραιά? Ο προορισμός είναι πάρα πολύ κοντινός. Υπάρχει ένα συνοθήλευμα από όλα αυτά που είπατε. Δηλαδή και μόνιμοι υπάρχουν 15.000. Είναι πολύ εύκολο να έρθεις μονοήμερη στην Αίγινα. Είναι πάρα πολλοί που έχουν εξοχικά στο νησί και συνήθως δουλεύουν και έχουν κάνει την πρώτη κατοικία το σπίτι τους. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραία στο νησί μας. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πώς το περιγράφετε το νησί? Δηλαδή, αν κάποιος δεν το έχει επισκεφτεί και θέλετε να του πείτε 5 πράγματα που χαρακτηρίζουν το νησί αυτό, ποια είναι? Κοιτάξτε, πρώτον είναι ένας πολύ οικονομικός προορισμός σε σχέση με τα άλλα νησιά, διότι η απόσταση δεν είναι μεγάλη. Υπάρχουν αρχαιολογικοί χώροι να επιδείξουμε και θρησκευτικοί. Υπάρχει πολύ καλό φαγητό και φτηνό. Ωραίες παραλίες. Τι άλλο μπορεί να ζητήσει κανείς καλοκαίρι από ένα νησί? Ωραίες παραλίες, είπατε. Παραλίες οι οποίες είναι εύκολα προσβάσιμες, δηλαδή που πάει ο καθένας με το αυτοκινητάκι του, τη βρίσκει την παραλία και κάθεται, και αυτές είναι οργανωμένες ή ελεύθερες? Ναι. Ναι, ναι, πλέον υπάρχουν πάρα πολλές οργανωμένες, οι οποίες δουλεύουν πυρετοδός
για να ετοιμαστούν για το Αγίου Πνεύματος. Όπως θα δείτε και από κάποια βιντεάκια που επισκεφτήκαμε σήμερα. Είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση. Και ταυτόχρονα υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι παραλίας, το οποίο είναι πολύ πιο πριβέ, να το πω. Οπότε μπορεί να το επισκεφτείς μοναχικά. Πολύ οπότε ωραία. Υπάρχει. Δεν μου λέτε, ο κορονοϊός πώς επηρέασε τη ζωή στην Αίγινα? Δηλαδή, τι άλλαξε στην καθημερινή σου ζωή? Μου πείτε ότι καθώς ήσασταν μέσα. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ενώ άλλαξε το νησί, ξαφνικά είδατε πιο λίγο κόσμο. Γιατί αυτό είναι το θέμα μου, να καταλάβω. Γι' αυτό σας ρωτούσα, πείτε μου για την Αίγινα. Δεν την έχω ζήσει. Δεν θα σας πω ψέματα. Μόνο μπανάκια έχω κάνει και έχω φάει στα ωραία ταβερνάκια. Ναι, ναι. Πολύ ωραία τα λέτε. Άλλαξε πάρα πολύ ο τρόπος. Γιατί ότι ξαφνικά σε μια ημέρα ερήμωσε το νησί. Μας ήταν πολύ, πολύ δύσκολο, αλλά ήταν και πολύ πιο εύκολο από αυτό που βιώσατε εσείς στην Αθήνα σε ένα μπαλκόνι. Εμείς ξαναζήσαμε τα βουνά, τη θάλασσα, όσο, βέβαια μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας, οπότε δεν το βιώσαμε τόσο μέσα μας αρνητικά. Ξένοι έρχονται στο νησί και αν έχει τουρίστες, από ποιες χώρες έχει, τι έρχονται? Πάρα πολύ. Για πείτε μου λίγο. Έρχονται πάρα πολλοί οι τουρίστες. Σκεφτείτε ότι η Ακρόπολη είναι νούμερο ένα προορισμό στην Ελλάδα, οπότε είναι πολύ εύκολο με ένα καραβάκι να έρθει σε one day cruise. Αυτό να το κάνουν, Γαλλούς, πρέπει να το ξέρουν. Σας ρωτάω, γιατί δεν έχω εικόνα το «η Αίγινα» πόσο ακουστή είναι στο εξωτερικό. Οι ερωτήσεις που σας κάνουν, για να καταλάβω λίγο αυτό το μικρό, πολύ κοντινό για εμάς τους Αθηναίους, ναι, μέρος, νησί. Οι ξένοι το ξέρουν. Γι' αυτό, Τάσο μου, τι ξέρεις πάνω σε αυτό? Για βοήθησέ μας λίγο. Υπάρχει οργανωμένος τουρισμός. Στους ξένους που έρχονται για να επισκεφθούν το κέντρο της Αθήνας, στην Ακρόπολη, τον Παρθενώνα, την Πλάκα, ταυτόχρονα τους κατεβάζουν στον Πειραιά και τους πάνε στα κοντινά νησιά. Ένα από αυτά είναι η Αίγινα. Κάθονται για ώρες, κάνουν την περατζάδα τους και στην παραλία της Αίγινας και σε άλλες περιοχές. Και στη συνέχεια ή πάνε σε άλλο νησί ή γυρίζουν στον Πειραιά και ολοκληρώνουν την πορεία τους. Το θέμα με τους ξένους τουρίστες είναι ότι έρχονται πολλά σκάφη. Mm. Έρχονται ξένοι για να μπουν στον Αργοσαρονικό και να γυρίσουν αυτά τα κοντινά νησιά. Και αυτό είναι το σημαντικό. Γι' αυτό οι εικόνες που βλέπουμε σήμερα στην Αίγινα, δείχνοντας μια άδεια προβλήτα, είναι πρωτόγνωρες. Διότι ακόμη και το χειμώνα να πας, θα δεις σίγουρα δεμένα σκάφη. Είναι ένας προορισμός που εκτός από τον θρησκευτικό ή τον αρχαιολογικό τουρισμό και εκτός από τις καλές τιμές πλέον, μπορεί να φιλοξενήσει και πάρα πολύ κόσμο. Εγώ τον Αύγουστο που είμαι εκεί, ακούω, μαθαίνω, ακόμη και ο Δήμαρχος λέει ότι μπορεί να φτάνουμε και 50 και 60 χιλιάδες άνθρωποι από τους 14 που είναι οι μόνιμοι κάτοικοι. Άρα είναι ένα νησί το οποίο μπορεί να υποδεχτεί. Και μαθαίνω κιόλας ότι ετοιμάζεται και το πρώτο πεντάστερο στην Αίγινα. Είναι ένα παλιό ξενοδοχείο που το έχουν πάρει και το φτιάχνουν. Άρα μιλάμε για ένα νησί, είναι όμως πάμε προς την Πέρδικα. Μάλιστα. Μιλάμε για ένα νησί που είναι 1 ώρα και 10 λεπτά από την Αθήνα. Όσοι δεν το έχουν γνωρίσει, είναι πολύ εύκολο να το γνωρίσουν. Όσο ώρα κάνεις από εδώ μέχρι την Κόρινθο ή μέχρι τη Χαλκίδα, θα την κάνεις με την εφημερίδα σου και τον καφέ σου πάνω σε ένα καραβάκι. Και να γυρίσεις επίσης, γιατί το καλοκαίρι τα δρομολόγια είναι μέχρι τις 8, 9, 10 το βράδυ. Άρα βολεύει από κάθε άποψη. Το θέμα είναι να μπορέσουν και οι επιχειρηματίες και όλο το νησί να ξαναζωντανέψει, να μπει ο κόσμος όπως και εμείς που έχουμε εκεί εξοχικά ή οι τουρίστες, να μπουν και να δώσουν νέα πνοή, γιατί και εκείνοι οι άνθρωποι, όπως και στην Αθήνα, έχουν μια αγωνία μεγάλη οι επιχειρηματίες. Είτε είναι ξενοδόχοι, είτε είναι εστιατόρες, είτε έχουν καφετέρες, είτε έχουν ακόμη και τα μικρά τουριστικά, είτε ακόμη και οι φυστικάδες, που είναι το σημείο κλειδί, το προϊόν που αναζωογονεί αυτό το νησί από τα τέλη του 1800. Άρα, εγώ το προτείνω ανεπιφύλακτα, όχι γιατί είμαι από εκεί, αλλά. Ήσουν καταπληκτικό. Μα έχει καταμπερδέψει. Ναι, εσύ είσαι από Ιόνιο. Αλλά εκεί είναι η καρδιά σου, είπαμε. Νιώθω Αιγινίτη. Είμαι 15 χρόνια που πηγαίνω έρχομαι. Οπότε γι' αυτό μιλάω με τόσο θέρμη, αλλά δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Το λέω γιατί όλοι αυτοί οι κοντινοί προορισμοί και το Αγκίστρι είναι μοναδικό και ο Πόρος είναι μοναδικός. Είναι νησιά που τα έχουμε στα πόδια μας στην Αττική, αλλά δεν πάμε. Προτιμάμε να κάνουμε ένα ταξίδι 15 ωρών ή 12. Ας κάνουμε και αυτά τα ταξίδια τα κοντινά. Κύριε, πάλι ένα πράγμα, αν σας λείπει πολύ από την Αίγινα, ένα πράγμα που σας αρέσει περισσότερο, αγαπάτε περισσότερο στην Αίγινα, πρέπει να είναι ένα. Ποιο είναι αυτό? Αν μου λείπει, δεν καταλάβω την ερώτηση. Ένα πράγμα, πράγμα που σας αρέσει περισσότερο στην Αίγινα, αυτό που αγαπάτε περισσότερο, ποιο είναι? Η θάλασσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η θάλασσα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν,
Μιλάμε για τρομερά νερά φυσικά, παρότι βρισκόμαστε μόλις λίγη ώρα από την Αθήνα. Έτσι, κατά γάλανα, τυρκουάζ, τα οποία πραγματικά σε τραβάνε και εμάς εδώ τώρα, ας πούμε, να βουτήξουμε. Να ρωτήσω κάτι. Αυτό το διάστημα που τα πλοία δεν μπορούσαν να δουλέψουν, δηλαδή κάνανε, ας πούμε, ένα δρομολόγιο, ό,τι χρειαζόταν για κάθε νησί, μέχρι εκεί δεν είχαν πολλά. Δεν είχαν κόσμο καταρχήν. Στην Αίγινα, ένα πλοίο ήταν την ημέρα. Το διάστημα μέχρι πρότινος εννοώ. Ναι. Ε, ένα. Ναι. Μέχρι εχθές, ναι. Μέχρι εχθές ήταν ένα. Τώρα μπαίνει σιγά σιγά στην πιο έτσι... Τώρα είναι δύο και ξεκινάει... Σήμερα είναι σημαντική μέρα. Ξεκίνησε και έχει 5 δρομολόγια, οπότε με την πάροδο του χρόνου μέσα στη εβδομάδα πιστεύω ότι όλο και θα έρχονται ακόμα πιο πολλοί επισκέπτες που έχουν εξοχικά, που έχουν 2 μήνες να δουν τα εξοχικά τους, να τα φροντίσουν. Καταλάβατε. Δεν μου λέτε κάτι, το καράβι έρχεται μόνο Αίγινα ή κάνει και στάσεις. Δηλαδή παίρνεις και λες είναι μία ώρα και ένα τέταρτο και πάω στην Αίγινα με κάποια στάση είναι... Κατευθείαν. Ναι, έρχεται κατευθείαν. Έρχεται κατευθείαν. Που πάει κατευθείαν και μετά υπάρχει για να πάει σε άλλο νησί. Ο πρώτος σταθμός από τον Πειραιά είναι η Αίγινα. Και μετά συνεχίζει. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ καλές δουλειές θα σας πω, κύριε πάλι. Καλή υπομονή και καλή υγεία. Και όλα θα γίνουν. Να είστε καλά. Να είστε καλά εσείς. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, παρά 20. Η Βυσσή είναι εδώ και ο Πέτρος είναι εκεί. Μήπως είναι η ώρα του Πέτρου? Μήπως πρέπει να δούμε πώς θα φτιάξει αυτή την ωραία κολοκυθόπιτα που δεν θα έχει, δεν θα έχει από ό,τι μου έλεγε, όχι πίτα, γιατί είναι κολοκυθόπιτα, αλλά πώς θα να το πω, δεν θα έχει το αυτό που απ' έξω που το μασάμε. Πώς το λένε, μωρέ, αυτό? Τη κρούστα του, ναι. Άρα τι πίτα χωρίς κρούστα, μήπως είναι σαν την τεμπελόπιτα που τα βάζουν μέσα, τα μπερδεύουν όλα μαζί. Πολύ σωστά, ή αλλιώς είναι... μπατζίνα. Μπράβο. Ε? Μπράβο. Αυτό ήθελε να ακούσεις, είμαι σίγουρος. Ναι. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Για μυρίσέ το κιόλας λίγο. Ναι, και θέλω και κομμάτι. Πότε την έκανες αυτή? Βεβαίως. Ιδάλλως να φάω από την επόμενη. Θα φας από την επόμενη. Ωραία, γιατί θέλω, ξέρεις, έχω το θέμα του να είναι λίγο... Θα σου έχω έτοιμο. Με ξέρεις πολύ καλά. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, πολύ ωραία ιδέα. Φαγητό που πραγματικά είναι και η εποχή του. Γιατί τώρα είναι και τα κολοκύθια. Καλά, θα είναι γενικότερα. Αλλά τώρα που είναι μικρά και ωραία, ανθισμένα, special, εποχή καταπληκτική. Για να φτιάξουμε και κάτι με τα χεράκια μας ωραίο που όλη η οικογένεια μπορεί να φάει και είναι μια κανονικότατη υπέροχη τροφή. Δηλαδή, γιατί πρέπει να τρώμε συνέχεια φαΐ. Καταλάβατε. Αυτό είναι το κάτι άλλο. Και μυρίζει Ελλάδα. Και είναι και γίνεται και πολύ, πολύ γρήγορα. Με πολύ λίγα υλικά. Αλήθεια. Βεβαίως. Το πλαστικό μου μετά και εγώ να πάρω με τη συνταγή μου να το δοκιμάσω και εγώ στο σπίτι μου. Πάμε, Πετράν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να πούμε λοιπόν ότι θα κάνουμε μια κολοκυθόπιτα χωρίς φύλλο. Το κολοκύθι είναι για μένα ο βασιλιάς του καλοκαιριού, οπότε έχει ξεκινήσει, βρίσκεται σε όλες τις λαϊκές, βρίσκεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Οπότε θα κάνουμε μια κολοκυθόπιτα η οποία λέγεται στην Ήπειρο, τη λένε μπατζίνα. Πώς ξεκινάμε? Τρίβουμε τα κολοκύθια μας, σας γράφω στη συνταγή τώρα που περνάει από κάτω, σας γράφω 1200 γραμμάρια κολοκύθια. Τριμμένα. Απλά θέλω να σας πω ότι αν έχετε τέτοια κολοκύθια για παράδειγμα, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, είναι περίπου 5 κολοκύθια. Εδώ, το βλέπετε, τέλεια. Οπότε τα τρίβουμε στο χοντρό, στον τρίφτη και τα αλατίζουμε. Αλατίζοντας τα κολοκύθια βγάζουν όλη τους την υγρασία. Επειδή δεν θέλουμε στην πίτα υγρασία, οπότε θέλω να σας δείξω εδώ πώς έχει γίνει. Από τριμμένο κολοκύθι, επειδή έριξα το αλάτι, έχει μαζέψει, έχει βγάλει όλη του την υγρασία και τώρα έτσι όπως είναι, μετά από ένα 20 λεπτό γίνεται έτσι. Και έτσι όπως είναι, το βάζω σε μία πετσετούλα, σε μία πετσέτα κουζίνας, αρκεί να μην είναι πολύ χοντρή η πετσέτα. Και θέλω να δείτε ότι με αυτόν τον τρόπο θα βγάλουμε κι άλλο την υγρασία. Δεν θέλουμε να έχει υγρασία. Οπότε τυλίγουμε πολύ καλά και δείτε εδώ πιέζοντας, δείτε εδώ πόσο νερό βγάζει. Αυτό δεν το θέλουμε μέσα στην πίτα μας, το κολοκύθι έχει περίπου 80% νερό μέσα, οπότε επειδή δεν το θέλουμε αυτό, το στίβουμε πολύ πολύ καλά και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έχουμε ατόφιο κολοκύθι χωρίς νερό. Και έτσι όπως είμαστε το μεταφέρουμε εδώ σε ένα τεράστιο μπολ για να μπορέσουμε να ανακατέψουμε. Και τώρα προσθέτουμε όλα μας τα υλικά. Τα υλικά όπως σας είπα περνάνε από κάτω και δεν υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που θα τα προσθέσουμε. Μπορούμε να τα βάλουμε όλα μαζί μέσα σε ένα μπολ. Ποια είναι αυτά τα υλικά? Προφανώς θα βάλουμε και λίγο κρεμμυδάκι φρέσκο να μας δώσει τη φρεσκάδα αυτή του καλοκαιριού. Εγώ όταν βάζω φαγητό στο φαγητό μου κρεμμυδάκι φρέσκο, δεν ξέρω, μου θυμίζει πολύ πολύ καλοκαίρι. Δεν θα χρησιμοποιήσω καθόλου ξερό κρεμμύδι. Κόβουμε εδώ πέρα σε φετούλες μικρές, ψιλοκομμένο θα πω, το κρεμμυδάκι μας το φρέσκο. Το ρίχνουμε μέσα στο μεγάλο μας μπολ. Συνεχίζουμε, προφανώς θέλουμε πολλά πολλά μυρωδικά. Το καλοκαίρι έχουμε άπειρα μυρωδικά, όπως ένα από αυτά είναι ο μαϊντανός, είναι ο άνηθος
και ο δυόσμος. Έχω βγάλει εδώ πέρα τα φιλαράκια τους, έχω κρατήσει μόνο το πάνω-πάνω, χωρίς τα κοτσάνια και τα κόβω όλα μαζί ψιλοκομμένα. Δεν θέλω να είναι και πολύ, πολύ ψιλοκομμένα, δηλαδή με ένα πέρασμα είναι μια χαρά. Οπότε κόβουμε εδώ. Ουσιαστικά θέλω να το μασάμε. Όταν το τρώμε το μυρωδικό, να μπορούμε να το μασάμε κιόλας, να έχει δηλαδή λίγο ψαχνό, να το πω έτσι. Προσθέτουμε και μέσα εδώ τα μυρωδικά μας. Θέλω να βάλω λίγο ξύσμα λεμόνι, γιατί το ξύσμα λεμόνι θα το φέρω εδώ μπροστά μου να το βλέπετε. Το ξύσμα λεμόνι θα δώσει λίγο ένταση σε όλη μας τη γεύση εδώ πέρα στην πίτα. Οπότε βάζουμε λίγο ξύσμα λεμόνι. Είναι πολύ γρήγορη πίτα γιατί χρησιμοποιούμε μόνο ένα μπολ. Δεν θέλουμε πολλά σκεύη. Σε ένα μπολ γίνεται και τα υλικά ουσιαστικά είναι μια προετοιμασία. Μπορεί να σας πάρει ένα τέταρτο με 20 λεπτάκια. Ένα ψήσιμο το οποίο θα πάρει 40 λεπτάκια περίπου στους 180 βαθμούς. Και έχεις ένα γρήγορο γεύμα το οποίο μπορείς να το βάλεις στο ψυγείο σου μετά και ανά πάσα στιγμή να έχεις να το τρως. Θα προσθέσουμε 3 κουταλιές της σούπας γιαούρτι. 3 κουταλιές σούπας περίπου, βάλτε ένα κεσεδάκι. Είναι μια χαρά. Θέλουμε αυτή την υγρασία γιατί θα μας δώσει ωραία υφή στην πίτα μας. Ανακατεύουμε και εδώ. Έχω χτυπήσει 4 αυγά, τα έχω σπάσει σε ένα μπολάκι. Εδώ και τα έχω χτυπήσει και τα ρίχνω μέσα. Βλέπετε, είναι πολύ γρήγορη συνταγή. Υλικά που τα έχουμε όλοι στο σπίτι και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να την έχουμε. Θα φορεθεί πολύ το καλοκαίρι, πιστέψτε με. Αυτή η πίτα, επειδή δεν έχει φύλλο, δεν χρειάζεται να τη λήξεις, να κάνεις, να ανοίξεις φύλλο, είτε πάρεις έτοιμο, είτε κάνεις δικό σου. Οπότε, δείτε εδώ, αρχίζει και παίρνει τη μορφή που θέλουμε. Χρησιμοποιώ και φέτα και ανθότυρο. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε, βασικά βάζετε όποιο τυρί θέλετε εσείς. Απλά προσθέτουμε τη μισή ποσότητα από αυτά τα τυριά και κρατάμε λίγο και για μετά, για να βάλουμε λίγο από πάνω. Οπότε βάζουμε και ανθότυρο και φέτα. Μπορείτε να βάλετε και ξινομιζήθρα εσείς άμα θέλετε, ταιριάζει πάρα πολύ. Και γενικά γραβιέρα, γι' αυτό σας λέω, ό,τι, μα ό,τι υλικά θέλετε. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι. Το βάζω μέσα και το αλεύρι. Βάζω λίγο αλεύρι για να τραβήξει την υγρασία. Ουσιαστικά είναι σαν να κάνω φύλλο εδώ μέσα στον μπολ μου. Οπότε το θέλει το αλευράκι του και ανακατεύουμε. Και επειδή θέλω να μου δώσει να φουσκώσει και λίγο ελάχιστα, ξέρετε την μπατζίνα, άλλοι τις κάνουν πάρα πολύ λεπτές, δηλαδή δύο πόντους. Άλλοι τις κάνουν πιο χοντρές. Δεν έχει στάνταρ, οπότε να προσέξετε, το σκεύος που σας λέω ότι θα χρησιμοποιήσω είναι 30x40, αλλά έχω χρησιμοποιήσει και εδώ πέρα ένα στρογγυλό, οπότε βολεύει και αυτό. Κάντε τι όπου θέλετε εσείς και θα δείτε το αποτέλεσμα. Όταν τη βάλετε πάνω στο ταψάκι θα δείτε πόσο χοντρή θα βγει. Οπότε θα προσθέσω και 3 κουταλάκια του γλυκού μπέικιν, γιατί θέλω να μου βγει λίγο αφράτη, δηλαδή να τη δεις λίγο στο μάτι, να έχει λίγο πάχος, εμένα μου αρέσει έτσι, αλλιώς άμα θέλετε μπορείτε να το αφαιρέσετε. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι μέσα, αν και έχουμε τη φέτα, θέλει και λίγο αλατάκι να πάρει λίγο τη γεύση του αλατιού. Θα προσθέσουμε λίγο πιπεράκι, τέλεια, και αυτό που μένει θέλει προφανώς να βάλουμε και λίγο ελαιόλαδο. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο μέσα και όλο αυτό τώρα θα το ανακατέψουμε. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 180 βαθμούς. Ωραία, τέλεια. Περίπου ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο βάζω. Έχω προθερμάνει το φούρνο λοιπόν στους 180 βαθμούς στον αέρα. Μπορείτε να βάλετε και αντιστάσεις, θα πάρει ωραίο χρώμα, θα δείτε όλο αυτό, θα έρθει και θα γίνει χρυσό. Αυτό είναι το ωραίο της πίτας, δηλαδή παίρνει ουσιαστικά, γίνεται χρυσό, σαν να της έχεις βάλει από πάνω ένα φύλλο κρούστας για παράδειγμα ή ένα φύλλο χωριάτικο. Ανακατεύουμε εδώ πολύ πολύ ωραία, παίρνει αυτή τη μορφή όπως βλέπετε εδώ που σας δείχνω τώρα. Και παίρνουμε ένα ταψάκι, το οποίο το έχω λαδώσει σε όλες τις πλευρές. Θα το βάλω εδώ να το δείτε. Δηλαδή έχω βάλει λαδάκι και με μια χαρτοπετσέτα, με λίγο χαρτάκι κουζίνας, έχω βάλει και εδώ στα τυχώματα, γιατί πρέπει ουσιαστικά να σκαρφαλώσει και να μην μου κολλήσει. Και όλο αυτό παίρνω και το ρίχνω μέσα. Βλέπετε πόσο γρήγορη πίτα μπορεί να έχετε ανά πάσα στιγμή, με ουσιαστικά 5 κολοκυθάκια, λίγα μυρωδικά και με λίγα τυριά. Ανακατεύω, είναι αυτό που σας είπα πριν από λίγο. Όπως το βάλεις εδώ μέσα, θα δεις, θα φουσκώσει ουσιαστικά λίγο, θα πάρει λίγο το φούσκωμά του, απλά δεν θα βγει πολύ πολύ φουσκωτή. Έχουμε βάλει 4 αυγουλάκια και λίγο μπέικιν. Και έτσι όπως είναι, θα βάλουμε το υπόλοιπο τυράκι που σας είπα ότι κρατάμε στην άκρη και προσθέτουμε από πάνω. Αυτό είναι που θα πάρει και το χρυσαφί, το ωραίο χρώμα. Ξέρετε πολύ καλά, όταν καίγεται το τυρί, είτε είναι φέτα είτε είναι οποιοδήποτε τυρί, παίρνει ένα πολύ πολύ ωραίο χρώμα στην πίτα μας. Βάζουμε και λίγο λαδάκι από πάνω. Έχω κρατήσει λίγα μυρωδικά, με το που βγάλω δηλαδή αυτή την πίτα μου από το φούρνο, θα ρίξω και λίγα φρέσκα μυρωδικά από πάνω και λίγο ελαιόλαδο και θα γίνει εξαιρετική.
Έτσι όπως είναι λοιπόν, ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180, είτε να το βάλετε αντίσταση πάνω ή κάτω με αέρα, αλλά και σε αέρα σκέτο θα γίνει εξαιρετική. Ψήνω 180 βαθμούς, 40-45 λεπτάκια, είναι αναλόγως το φούρνο που έχει ο καθένας, 40-45 λεπτάκια και έχετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα που ανά πάση στιγμή ανοίγετε το ψυγείο, παίρνετε ένα κομματάκι και το έχετε είτε για μεσημεριανό, είτε για βραδινό, είτε απλά για συνοδευτικό σε οτιδήποτε άλλο θέλετε να φάτε. Ελένη μου, η πίτα μας έγινε εξαιρετική, σου κρατάω ακόμα τα μυρίζει, μυρίζει το κρεμμυδάκι με το δυόσμο, άλλο πράγμα, συνδυασμός καταπληκτικός. Γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, μας αρέσει το τρώμε το κολοκυθάκι, αλλά το κολοκυθάκι δεν έχει γεύση. Άμα δεν το βάλετε και κάτι μέσα, είναι πολύ φλατ γεύση. Mm. Πολύ ωραία ιδέα. Μπράβο, μπατζίνα, πολύ μου άρεσε. Λοιπόν, κορίτσια και αγόρια, τώρα είμαι για διαφημίσεις. Αλλά, κορίτσια. Κορίτσια, η εταιρεία VC είναι εδώ όλη την εβδομάδα και έφερε και νέα προϊόντα, ιδιαίτερα για όλες εμάς. Να, πιο καινούργιο ακόμα, δεν ξέρω καν αν το έχουν προλάβει ήδη να αρχίζει να μπαίνει στα φαρμακεία, είναι το συγκεκριμένο προϊόν. Λοιπόν, πώς θα το λέτε τώρα αυτό, Aqualia Volcano Drop το λένε. Ωραία, να μείνουμε στον drop, τη σταγόνα, να θυμόμαστε αυτό. Τι κάνει λοιπόν αυτό το προϊόν που είναι αυτό εδώ, το δοκίμαζα πριν γιατί δεν το ήξερα, είναι ολοκένουργιο. Χαρίζει άμεση ομοιόμορφη και βαθιά ενυδάτωση στο πρόσωπο. Δείτε με, πατάς λίγο, τσακ. Θα μου πεις, φτάνει αυτό? Ξαρτάται πόσο μεγάλο πρόσωπο έχεις. Εγώ στο δικό μου πρόσωπο δεν φτάνει. Είναι μεγάλο. Θα βάλω 2-3. Εσείς τώρα αναλόγως που είναι το προσωπάκι σας. Λοιπόν, κορίτσια, δείτε το. Γίνεται νερό και εξαφανίζεται. Αλλά αυτό που σου κάνει, το κάνει, λέει, με το που απλώνεις, με το που ακουμπάει πάνω στην επιδερμίδα σου αυτή η σταγόνα, απλώνεται και σαν να. Κάτσε να θυμηθώ την έκφραση, να την πω με δικά μου λόγια. Με δικά μου λόγια. Σαν να σκάει αυτό το δάκρυ και απλώνεται η ενυδάτωση παντού. Ένα δάκρυ που σκάνε χαμόγελα από τη VC. Περιμένω γραμμούλες μετά, γιατί έχω ωραία δώρα για εσάς. Διαφημίσεις. Διαφημίσεις. Βάζει κανένα κομμάτι από αυτά που μου αρέσουν, σε παρακαλώ, στις διαφημίσεις. Ερχόμαστε εδώ. Τώρα δεν ξέρω. Κολλάει, δεν κολλάει και να μην κολλάει δεν πειράζει. Να το ακούσετε. Εμένα μου αρέσει αυτή. Εγώ στις διαφημίσεις σας δίνω συγχαρητήρια γιατί κάνετε καταπληκτική δουλειά. Αυτά που είπατε για την Έγινα είναι όσα θα ήθελε να ακούσει ο τηλεθεατής, να μάθει και να ρωτήσει. Μπράβο σας. Μπράβο σου και σένα. Όχι, όχι, εσάς. Η περιέργεια και η γνώση. Καταπληκτικό συνδυασμό. Μπορεί να έχει τίτλο εκπομπή, η περιέργεια και η γνώση. Βεβαίως, βεβαίως. Είναι ένα νέο τηλεπαιχνίδι, στο οποίο κερδίζω εγώ που τα ακούω. Είμαι στη μέση. Όχι, όχι, υπέροχο. Αλήθεια, σας θαύμαζα. Δεν με πιστεύει. Γιατί γελάς? Πώς δεν σε πιστεύω, μωρέ, γιατί γελάω. Γιατί χαίρομαι την κάθε στιγμή κοντά σας. Γι' αυτό γελάω. Όπως χαίρομαι και την κάθε στιγμή δίπλα στην εταιρεία VC. Για ελάτε μαζί μου, λοιπόν. Λοιπόν, μέσα στα παγωτά και στις δροσιές, η εταιρεία VC μας λέει «Δεν θέλω να φοβάστε». Τους λέμε κι εμείς. Τι να φοβόμαστε? «Δεν θέλω να φοβάστε τον ήλιο», ξεκινάει. Λέμε εμείς. «Γιατί? Γιατί έχω τα πάντα για σένα. Μην τον φοβάσαι τον ήλιο. Πάρε μόνο τη βιταμίνη D, προστάτευσε το κορμί, την επιδερμίδα και κυρίως το πρόσωπο, που είναι το πρώτο, το πιο ευαίσθητο που σπάει σιγά σιγά, βρες την κατάλληλη κατηγορία. Αν είσαι και ένας τύπος που είσαι και λίγο βιαστικός και δεν είσαι τόσο πολύ. Να, περάσει τις κρέμες όλες, τι ωραία, στη σειρά, άλλο για το σώμα. Άλλο. Δεν πειράζει, σου λέει, και για τους βιαστικούς και για τους λίγο νευρικούς και για αυτούς που δεν θέλουν να χαλάνε πολύ χρόνο. Σου έχω το αντιλιακό, καλά, καταπληκτικό. Και για το καλοκαίρι και για μέσα στο τζάντα σου, όπου και να είσαι. Απλά και μόνο για να δροσιστείς με το αυτοκίνητό σου. Λοιπόν, για σένα που δεν θέλεις να κάθεσαι πολλή ώρα για φτιαξίματα, πάρε αυτό το φανταστικό προϊόν που είναι σπρέι με 50 δίκτυ προστασίας, ανεπανάληπτο. Ψεκάζεσαι όπως είσαι, ακόμα και στο ντεκολτέ, στο στήθος, όπου. Τα ακούτε το ψουψού? Δηλαδή το ρίχνω, θέλω να καταλάβετε ότι δεν έχει θέμα. Και πάνω το μακιγιάζ μου θα το βάλω. Δείτε τώρα. Κάτσε να το κουνήσω λίγο. Βλέπετε? Ρίχνεις λίγο, αισθάνεσαι ότι. Τώρα, μα αυτό εγώ το κάνω και το χρησιμοποιώ, γιατί εγώ είπαμε, εγώ είμαι τρελή. Θα βάλω τα αντιλιακά μου όλα, θα βάλω τις καπελαδούρες μου, δεν θέλω το προσωπάκι μου.
Γιατί δάλλως θα ήμουν έτσι, σαν την πλάτη μου. Με σχέδια, καταλάβατε. Το προσέχουμε το πρόσωπο, κορίτσια. Βρίσκουμε αυτό που μας αρέσει και βρίσκουμε και τις ευαίσθητες περιοχές, δηλαδή κάπου εδώ που μερικές κοπέλες βγάζουν μαυράκια, δηλαδή τι, σαν φακιδάκια. Τα οποία από μακριά ξέρετε, χάλια, μοιάζουν σαν μουστάκι. Τι προτείνω, προϊόν που είναι ειδικό για αυτά που καιγόνται πιο εύκολα. Δηλαδή εδώ που βγάζουμε παναδίτσες, εδώ τα ματάκια που είναι το πιο ευαίσθητο σημείο και θέλει ειδική προσοχή, για να ξέρετε ότι υπάρχουν και αυτά. Μιλάμε για βυσί τώρα, έτσι. Δηλαδή, μπαίνει φαρμακείο, θέλει χώρο για να απλωθεί. Δεν ξέρω, εξαρτάται και το κάθε φαρμακείο. Σε άλλο φαρμακείο μπορεί να την απολαύσει ολόκληρη να απλώνεται μπροστά σου. Σε άλλο φαρμακείο μπορεί να μην υπάρχει τόσο χώρο να δει σε πιο μαζεμένα πράγματα, αλλά θα τα βρει τα προϊόντα. Και να σου πω και κάτι, αν λείπει προϊόν, να πάμε να το ζητήσει εσύ. Να πει, εγώ το άκουσα στη Μενεγάκη, το θέλω τώρα. Πρώτα απ' όλα, αυτό που μάθαμε μαζί σήμερα. Αυτό το προϊόν το οποίο σου χαρίζει άμεσα εκείνη τη στιγμή με το που σκάει στα γονίτσα πάνω στο προσωπάκι σου, άμεσα ομοιόμορφη ενυδάτωση. Δείκτη προστασίας το λένε. Πολύ ωραίο προϊόν, πολύ έξυπνο. Όπως πολύ έξυπνο είναι και αυτό. Σου λέει, αισθάνεσαι ότι έχεις ανάγκη, μια γρήγορη ενυδάτωση να ηρεμήσει το πρόσωπό σου γιατί έχει κοκκινίλες, γιατί αισθάνεσαι ότι σε τραβάει, για πολλά. Σαν να λέμε το mineral, πού πήγε. Να. Το mineral τώρα και σε μάσκα. Γιατί στα προσφέρει όλα σε 10 λεπτά. Προτείνω, εγώ, όχι ο φαρμακοποιός σας, να το αφήσετε μέχρι να στεγνώσει αν έχεις χρόνο. Γιατί να χάσεις και την τελευταία σταγόνα, την έχεις πληρώσει, είναι δικιά σου. Και δεν μιλάμε για σταγόνα ό,τι να είναι. Μιλάμε μια σταγόνα που έχει βγει από τα εργαστήρια της VC, που ξέρετε πολύ καλά τι εστί. Λοιπόν, επόμενη γραμμή για να δώσω το δεύτερο δώρο μου. Τι ώρα είναι και έχω και χρόνο. Καλησπέρα σας. Ελενάκι μου. Ναι, εδώ. Γιώτα από Σπάρτη. Από τη Σπάρτη μας, πολύ ωραία. Να μας θυμίζετε και άλλες περιοχές, γιατί δεν θέλω να δείχνω μόνο νησιά στο διάστημα που μένει μέχρι να έρθει και το καλοκαιράκι και αρχίσουμε όλοι μας τις εκδρομές. Θέλω λίγο να μιλάμε και για άλλα μέρη τα οποία είναι ωραιότατα. Δεν είναι απαραίτητα να πας σε νησί για να βρεις θάλασσα στην Ελλάδα. Θάλασσα είναι παντού, γύρω μας. Μας ακουμπάει. Και εμείς πρέπει να την απολαύσουμε, αλλά να μας προσέχουμε, να μας προστατεύουμε, να παίρνουμε μόνο τις χαρές. Και όχι τα κακά. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, σου στέλνω special δώρο που δεν είναι ένα, είναι πολλά διαφορετικά προϊόντα που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμα για σένα. Με πολύ πολύ αγάπη στη φίλη μου στη Σπάρτη. Για δώστε μου και την επόμενη γραμμούλα. Ναι. Καλησπέρα. Γεια σου. Καλησπέρα. Ποια είσαι εσύ? Η Μαρία είμαι. Η Μαρία από? Από Νομοπέλα. Πάνω ψηλά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και για σένα το ίδιο δώρο από την εταιρεία VC. Μωρέ, πού το δώρο μου? Κάτσε, γιατί έχω μπερδευτεί. Α, εδώ είμαι. Πά, τι χερούλιδες όλοι. Παίρνετε και το καινούργιο μαζί με μένα. Και εγώ τώρα θα το δοκιμάσω. Μαζί θα το δοκιμάσουμε όλες. Λοιπόν, το νέο προϊόν, τη σταγόνα. Αυτό θέλω να μου θυμάστε. Και αν δεν το θυμάστε, το βλέπετε και στο κουτί. Έχει και τρυπούλα μια σταγονίτσα εδώ πέρα. Άσε που και τίποτα να μην ξέρεις, διαβάζεις αυτά που λέει την ενεργοποίηση λάμψη 48 ώρες ενυδάτωση και λες αυτό είναι. Όποια ηλικία για να είμαι μου κάνει. Γιατί είναι κάτι που το χρειαζόμαστε όλοι, τόσο απλά. Αυτό είναι το ένα δώρο, η μάσκα είναι το δεύτερο, μαζί με το Mineral 89, το ίδιο πράγμα είναι, αλλά σε μάσκα, μπουστάρουμε γρήγορα. Τώρα και εγώ είμαστε, τώρα το θέλουμε, δεν περιμένουμε να το δούμε στις 10 μέρες, στις 15. Και βέβαια έχουμε βάλει μέσα για να δω και ένα gel, το οποίο είναι καθαρισμού για αυτόν που θέλει να ξεβάφει όλο το πρόσωπο με gel. Θες με gel, θες με κρέμα, θες με λάδι. Τι θέλεις, ρε παιδί μου, ό,τι και να θέλεις, η VC θα σε πιάσει. Γιατί μπορεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις φίλες μου. Γεια σου, κορίτσι μου γλυκό. Γεια σου και σε σένα και πάω στα φιλαράκια μου από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, ξέρεις τι δεν είπαμε. Παίξαμε. Μάταλα. Πήγαμε. Έγινα. Έχουμε συζητήσει για τα πάντα όλα και δεν έχουμε πει δύο λόγια. Έχω χρόνο, μην ανησυχείς. Δεν ανησυχώ καθόλου. Όχι, για το βλέμμα σου λέω. Μήπως το βλέμμα, αν το διάβασα καλά, είχε μια. Γιατί γελάτε πάνω. Αν είχε μια ανησυχία στην άκρη. Και 33 κλείνω σήμερα. Έχω πάρα πολύ χρόνο. Εγώ άγχος δεν θέλω να έχω. Ανησυχώ. Νο. Νο. Ούλαλα, νο. Μου άγχος είναι, νο. Λοιπόν. Είναι ειδήσεις από ευρωπαϊκά μέσα, τα οποία συνεχίζουν και αποθεώνουν τη χώρα μας και λένε, προτρέπουν τους κατοίκους της κάθε χώρας να έρθουν προς τα δω. Δηλαδή, ο Βρετανικός Guardian. Παραλυρεί με την Ήδρα, ο τίτλος είναι «Έτσι μυρίζει ο παράδεισος». Πω, μιλάει ο τίτλος. Ακριβώς, έχει έρθει δημοσιογράφος και γράφει για ένα νησί γεμάτο ζωντανά χρώματα, ιστορία, αναπολώντας μαγικές στιγμές του παρελθόντος. Η Daily Mail έχει εκτενές ρεπορτάζ για τη Σύρο και η Bild, η γερμανική, και έχει σημασία για τη γερμανική κοινότητα και πολιτεία, διότι τα γερμανικά αεροπλάνα μάλλον από τις 15 Ιουνίου θα αρχίσουν να πετούν προς όλα τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Πρώτα απ' όλα είναι το ελληνικό κράτος και αυτό γιατί εδώ δεν θα μπαίνουν καραντίνα 15 ημέρες. Οπότε οι Γερμανοί είναι έτοιμοι, η Bild λέει, το ελληνικό κρασί είναι ήδη παγωμένο και μας περιμένει. Λένε και χρησιμοποιούν εκφράσεις που εμάς μας είναι πολύ οικίες. Ναι. Φαντάζομαι όμως ότι πιάνει πάρα πολύ κόσμο. Και στο εξωτερικό η εφημερίδα προτείνει για διακοπές νησιά μικρά, Κουφονίσια, Ανάφη, Ηρακλιά και την Καστό στην Λευκάδα. Και λέει ότι προτιμήστε τα πιο μικρά νησιά, μπορεί να είναι χωρίς πολύ κόσμο, να έχουν περισσότερη ηρεμία και ίσως είναι και καλύτερα λόγω της. Αυτό που ίσως κάνουν λάθος είναι ότι η ηρεμία βρίσκεις μόνο σε μικρά νησιά στην Ελλάδα. Δεν είναι όλα τα νησιά πασίγνωστα της Ελλάδας, έχουμε πάρα πολλά νησιά. Καλύτερα να λένε, να λέγανε όχι τα τόσο πολύ διαφημισμένα για αυτό που θέλουν να πούν. Δεν θεωρώ ότι μόνο τα μικρά νησάκια. Και σε μικρά νησάκια γίνεται χαμός, όπως και μεγάλα νησάκια μπορεί να τα βρεις τελείως ήσυχα. Για να πεις αλήθεια. Γιατί δεν το ξέραμε αυτό το νησί. Ναι, έτσι είναι. Και πάλι έχεις πολύ δίκιο. Ευχαριστώ, μωρέ Θοδωρή. Ναι, είναι θέμα του αλλά πώς... μετά τις 2,5 μου δίνεις τα δίκαια. Ακούω. Τι είναι αυτά που λες. Όχι, και εγώ το κάνω έτσι, απλώς δεν μπορώ να το δείξω. Εντάξει, δεν πειράζει. Μα τι λέει. Το Θοδωρή τελείωσα, παίρνεις τη σκυλάτη. Όχι, σκυλάτη. Τη σκυλάτη. Δεν ξαναμιλάω. Τρέχεις. Εμείς το ξέρουμε όλο αυτό που λένε οι γερμανικές και λοιπές εφημερίδες, την οσμή του παραδείσου και ποια είναι τα ωραία μέρη και αν το κρασί είναι παγωμένο. Το θέμα είναι όλο αυτό πώς θα γίνει. Αυτό είναι, εντάξει, έχουμε καιρό να το συζητήσουμε. Λοιπόν, τι σου είπα χτες, κάτι σου έλεγα χτες. Λοιπόν, χτες να σας πω εγώ. Χτες μας μίλησε για μια σειρά και επέλεξε να είναι η πρώτη που θα μιλήσουμε, γιατί ήταν πιο πολύ γυναικεία. Τι θα πει γυναικεία, δηλαδή είναι συνήθως αυτά που συνήθως λέω. Εντάξει, δεν θέλω ο Θοδωρής να βάζουμε τα επιτικέτες και έχει δίκιο, αλλά εγώ νομίζω ότι κάποια πράγματα μυρίζουν λίγο πιο κοριτσιστικά. Τι Ελλάδα, μωρέ. Τι λες και εσύ, λοιπόν. Θα με τρελάνετε, μωρέ. Θα ξεχάσω και αυτά που ξέρω. Λοιπόν, και του λέω, άστο το άλλο που ίσως είναι πιο ανοιχτό για όλους, να το δούμε αύριο, που θα έχω περισσότερο χρόνο. Καλή ώρα. Λοιπόν... Και αυτό που έλεγα λοιπόν εχθές, γιατί εχθές πρότεινα μια σειρά που θα ξεκινήσει την Πέμπτη από την Cosmote TV και ήταν το Love Life. Και ήταν μια καινούργια ματιά λίγο στο παλιό ρομαντικό, λίγο πιο ψύχρεμο, γλυκό πικρωμέν, αλλά με ένα κορίτσι που δεν σε προδιαθέτει να πεις πω αυτή θα είναι η μοιραία ηρωίδα, καθόλου. Όπως και σου έλεγα χτες, σας έλεγα χτες, ότι ψάχνω να βρω τι διαφορετικό μπορεί να έχει ένα θέμα ή ένα στυλ σειράς που κάπως μας το αισθανόμαστε οικείο, ρομαντική κομεντή. Έχει κάτι διαφορετικό στην ηρωίδα και είναι και γνωστή η Άννα Κέντρικ. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μαφία. 000, τρία μηδενικά δηλαδή, έχει αυτό το πολύ γνωστό best-seller ενός ανθρώπου που ξέρει το θέμα της λαθρεμπορίας ναρκωτικών και της μαφίας. Είναι ο Ρομπέρτο Σαβιάνο, αυτός που έχει γράψει τον Γκομόρα, που μίλαγε για την Ιταλική, το παρακλάδι της μαφίας που λέγεται Καμόρα και έγινε τεράστια επιτυχία ως ταινία, μετά έγινε serial. Αυτός παπλήθηκε η ζωή του, ο συγγραφέας, ο άνθρωπος... βάλει στο στόχαστρο η μαφιός. Ακριβώς, και τώρα διάβαζα χτες προχτές πάλι, ο οποίος ζει, ξέρεις, με κρυφή ταυτότητα, δεν ξέρει κανένας πώς κινείται, ακριβώς γιατί τον απειλούν οι νονοί να τον φάνε και έτσι κινείται μυστικά και βέβαια δεν έχει πάει πίσω σε αυτά που πιστεύει, γράφει συνέχεια βιβλία και τα βιβλία του διασκευάζονται σε σειρές και ταινίες. Αυτός είναι ο Ρομπέρτο Σαβιάνο, ο οποίος έχει κάνει επιτυχία και έχει δώσει καινούργια πνοή σε ένα είδος το οποίο κινδύνευε να στομώσει, που είναι το μαφιόζικο δράμα, οι μαφιοζοταινίες που λέμε και οι μαφιοζοσειρές πλέον. Αλλά πρόσεξε ποια είναι η διαφορά αυτή του 3-0, του 000, το οποίο ξεκινάει από 1η του μηνός στη Νόβα, στα κανάλια της Νόβα. Είναι ότι δεν είναι διαμεσολαβημένο. Είναι αυτό που είναι χωρίς να έχει περάσει από το Ιταλοαμερικάνικο, να έχει περάσει από το Hollywood ή να έχει περάσει από ξένους. Δηλαδή έχει μία εγγενώς Ιταλική ματιά, γιατί έχει γραφτεί από Ιταλό, και συνδυάζει διαφορετικές αφηγήσεις και χώρες, από την πλευρά όμως που ξεκινάει από την Ιταλική μαφία, την Ντραγκέτα αυτή τη φορά, που είναι της Καλαβρίας. Οι ιστορίες, οι αφηγήσεις είναι τρεις. Εμένα με κράτησαν στα 10 επεισόδια. Ακριβώς... Είναι 10 επεισόδια. Τάδα, σου λέω υπάρχει άρα πολύ δουλειά. Άρα είναι καλό, άμα είναι τέλεις, καλό, είναι καλό. Γιατί εσύ τώρα, πώς έχω ψυχολογήσει εγώ, δεν θα κάτσεις να δεις 15 επεισόδια στην κάθε σειρά. Θα κάτσεις να δεις 2-3 να έχεις μια καλύτερη εικόνα.
Με ένα επεισόδιο δεν μπορεί να έχει εικόνα, αλλά για να κάτσει να δει 10, θα πει ότι ήθελε να δει τη συνέχεια, ναι, και ότι δεν σου χάλαγε και το αισθητικό σου κομμάτι, γιατί έχει και αυτά τα θέματα εσύ. Ενώ εγώ δεν το όχι, έχω. Όχι, αισθητικά η ταινία είναι. Ταινία, είδες την είπα ταινία. Ναι, είναι σαν ταινία. Η σειρά είναι καταπληκτική. Υπογράφεται από πολύ καλού σκηνοθέτε, τον Στέφανο Σολίμα, που έχει κάνει το Σικάριο 2, ή τον Πάμπλο Τραπέρο, τον Αργεντινό. Αισθητικά, μουσική από του Μογκουάι είναι υπέροχη και στι ερμηνείε. Να πω τη μαύρη μου αλήθεια. Mm. Εκεί γύρω στο 5ο-6ο επεισόδιο. Δεν το έχω συνηθίσει. Ναι. Κουράζομαι. Δεν έχω αυτό το πράγμα να κάτσεις ένα Σαββατοκύριακο να το δεις. Παρ' όλα αυτά όμως είναι αισθητικά αλλά και θεματολογικά τόσο ενδιαφέρουσα και τόσο καλά φτιαγμένη που ήθελα να δω πώς μπλέκει ένας Μεξικανός που στο Μοντερέι του Μεξικού κάπως παίρνει τα ηνία στη διαφθορά, δηλαδή αρχίζει και την ελέγχει. Πώς μια οικογένεια Αμερικανών με βάση τη Νέα Ορλεάνη πεθαίνει ο πατέρας ο Γκάμπριελ Μπέρν, το λέω γιατί είναι στα πρώτα επεισόδια, και τα δύο παιδιά, η Άντρα Ράισμπορο και ο Ντέιν Ντεχάν, αναλαμβάνουν μια καραβιά ναρκωτικά από εκεί μέχρι, πώς το λένε, το Μεξικό, για να μπορέσουν να ξεπληρώσουν αυτούς τους οποίους χρωστάνε, και πώς ένας νεαρός δολοπλοκεί εναντίον του γυρεού νονού παππού του. Να δούμε το τρέιλερ. You know why we're not going to lose money on this? Because what we do keeps the world's economy afloat. Don't ever forget that. E dare di mangiare a tutta gente nostra servono sei sorti. Cattai 5.000 chili come i chi prezzi sempre. Ya tenemos listas las 5.000 latas de chile que pidieron para Italia. You're gambling all of our liquid assets on one shipment. If we don't continue to broker cocaine, this company ceases to exist. My brother will personally escort the load from start to finish. Stiamo picchiando carico. I need you to tell me what is going on. Un carico arriva. E se non arriva? Allora i nemici mi vincono. Bottom line, what's it gonna take for me to get my cargo delivered safely? Go! Go! Καλά, έβαλα και δύο επεισόδια παραπάνω γιατί μου φάνηκε πολύ. 8 είναι τα επεισόδια, αλλά είναι πλήρη σειρά, νομίζω. Τόσο πλήρης που νομίζω ότι θα γίνει και δεύτερος κύκλος. Ναι. Καλά, αυτό όταν γίνει κάτι επιτυχημένα και πιάσει κιόλας, υπάρχει πάντα αυτό το... ο μικρός γκρεμός στο φινάλε, που βρίσκεσαι στην άκρη του και λες τώρα θέλω να δω και τι θα γίνει στη συνέχεια. Υπάρχει αυτή η οψιόν που λέμε, η επιλογή. Για πες. Τι να πω, το μόνο που θέλω να πω είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ να ήξερα από τώρα, του χρόνου το χειμώνα, μετά από τόσο έτσι έντονα που παρακολουθούμε ό,τι θέλουμε πια να δούμε μέσα από την τηλεόραση, βρίσκοντας ο καθένας σε όποιο συνδρομητικό κανάλι ή ξέρω εγώ από φίλο του, ό,τι θέλει να δει, κατά πόσον ή πώς θα είμαστε γενικότερα, όλα να είναι καλά στην υγεία μας και όλα να έχουν τελειώσει, οι πανδημίες κτλ. Θα ξαναμπούμε με την ίδια φόρα στους κινηματογράφους ή θα πάρουμε το χρόνο μας και θα μπαίνουμε σιγά σιγά. Πολύ θα ήθελα να ξέρω, γιατί είναι αδύνατον όλο αυτό, αυτή η περίοδος που ζούμε, που δεν ξέρω μέχρι πόσο θα διαρκέσει, με τον όποιο τρόπο, πώς μας έχει επηρεάσει όλους. Δεν το ξέρω. Και ειδικά τους μεγαλύτερους ηλικία, γιατί οι νεαρότεροι ούτως ή άλλως είναι μέσα στη φύση τους το να βγουν, να δουν, να πούν, να φωνάξουν, να βγουν, ναι, τους φίλους, να κάνουν, να ράνουν. Μακάρι είναι πολύ περίεργη, πραγματικά. Μακάρι γιατί... να ήξερα να σου πω, γιατί έχει να κάνει με πράγματα που είναι έξω από εμάς, με την πορεία της κοινωνίας, από τη στιγμή που πλέον είναι ανοιχτή, έχει ανοίξει. Και πολύ θα ήθελα επίσης να προβάλλω στο ρεαλισμό τους ευσεβείς μου πόθους, δηλαδή να πάνε όλα καλά, να ξεκινήσουν όλες οι αίθουσες, να βγουν όλες τις ταινίες. Εγώ αυτό ελπίζω, με την ελπίδα δεν καταφέρνεις πάντα πολλά. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος έχει μάθει να κάνει κι αλλιώς, που λένε, όπως είπες. Δηλαδή, να μπορεί και χωρίς το πολύ έξω, χωρίς την ανάγκη ή τον εθισμό κάποιων παλιών συνηθιών. Και νομίζω ότι πια βάζει στο μενού πολύ περισσότερα πράγματα. Και την οικιακή διασκέδαση,
το να τρώει μέσα, ακόμα και να πίνει μέσα και να διασκεδάζει, περνώντας καλύτερα με τους δικούς του, ακόμα και μόνοι τους μερικοί, και να έχουν και το έξω σαν επιλογή. Μακάρι να στρώσουν όλα. Να ανοίξουν οι μεγάλες ταινίες την όρεξη του κόσμου και την ορμή των νέων, που γι' αυτό είναι σχεδιασμένα και τα super hero και τα blockbuster. Γιατί βλέπω ότι οι εταιρείες που κάνουν ταινίες όλες, ναι, δεν τις ξέρω απ' έξω, ξέρω τις πιο γνωστές ας πούμε, βλέπω ότι βγάζουν ασταμάτητα σειρές. Ακόμα, δηλαδή, κάποιες σειρές θυμάμαι μέχρι πέρσι ότι τις ανεβάζανε όλες μαζί. Δηλαδή, λέγανε έρχεται το Crown. Τσακ, πάρτα. Είναι 7 επεισόδια, ξέρω εγώ, 8. Κάποιες, ναι. Βλέπεις ότι τώρα καινούργιες σειρές που βγαίνουν. Δεν ξέρω αν έτσι ήταν, γιατί δεν το είχα παρακολουθήσει. Δεν με ενδιέφερε. Μέχρι πέρσι έψαχνα κάτι συγκεκριμένο να βρω. Ένα. Τα υπόλοιπα τα βρίσκα εκεί που ήθελα. Στο σινεμά μου, στην τηλεόρασή μου. Δεν χρειαζόταν. Δεν ήμουν ποτέ τόσο εγκλωβισμένη σε ένα σπίτι για να ψάχνω ταινίες το βράδυ να. Ναι. Εγώ για να κοιμηθώ, άλλοι έχουν άλλο λόγο, δεν ξέρω. Βλέπω ότι τώρα πια ανεβάζουν σειρές που σου λέει ένα επεισόδιο, τα άλλα δεν είναι ακόμα έτοιμα. Σαν να τρέξαν τον τελευταίο καιρό να βγάλουν ή. Δεν ξέρω. Ή να τα είχαν προγραμματισμένα για αργότερα και να τα βγάζουν τώρα. Γιατί υπάρχει τρελή ζήτηση. Πανακαλύψουν όλο αυτό το διάστημα. Έχει δημιουργηθεί προφανώς. Ναι, φυσικά και. Δηλαδή, ας πούμε το ντοκιμαντέρ που λέγαμε τις προάλλες για τον Michael Jordan. Νομίζω ότι μπορεί και σε άλλες συνθήκες να έβγαιναν όλα μαζί τα επεισόδια, γιατί ήταν σε μια πλατφόρμα που το συνηθίζει αυτό. Ναι, ναι. Το γεγονός όμως ότι βγήκε σε αθλητική ξηρασία. Δεν υπήρχαν μάτς, δεν υπήρχαν αγώνες. Για έναν θρύλο, ένα τόσο ακριβό και ενδιαφέρον πράγμα. Το γεγονός ότι έπαιζε ένα ή δύο-δύο βγαίναν τα επεισόδια και μετά από δύο εβδομάδες μετά, νομίζω ότι κράτησε περισσότερο τον κόσμο για να επιμικρύνει και λίγο μια αβέβαιη καραντίνα. Πάντως παίζουν πια όλα, τα πάντα, σε σενάριο. Mm. Έχουμε κάτι όλο μαζί σε σειρά. Ένα-ένα, τη βδομάδα, ταινίες. Ο κόσμος πια συνήθισε τις καλλιτεχνικές, εγώ γι' αυτό φοβάμαι. Να τις βλέπει σπίτι του, τις πιο μικρές ταινίες, να μην βγαίνει τόσο εύκολα. Αυτό δεν θα είναι καλό για τα σινεμά και για μια γενιά κινηματογραφιστών. Τα φεστιβάλ επίσης. Τα φεστιβάλ δεν είναι μόνο για κάτι περίεργου σαν και εμένα και τους φίλους μου να πηγαίνουμε να περνάμε ωραία και να βλέπουμε ταινίες. Είναι εναλλακτικό κύκλωμα. Κάποιες ταινίες ταξιδεύουν όλο τον κόσμο σε σινεμά και υπάρχει κόσμος που πληρώνει εισιτήρια για να τις βλέπει μόνο εκεί. Δεν είναι απλά μια ταινία που θα βγει στις αίθουσες. Μένει στο φεστιβάλ και ταξιδεύει από εκεί. Άρα, όταν λες τον άλλον το φεστιβάλ, τώρα δεν γίνεται. Τώρα θα γίνει με μισές ταινίες. Να μπορείς να μπεις. Τώρα, γιατί με στεναχώρησες στο φινάλε. Έβαλα. Άμουσε τη μουσική. Ταιριάζει με τη μουσική στεναχώρια σου. Δεν άμουσε, σε παρακαλώ να φύγουμε για διαφημίσεις. Είναι. Μιλάτε για την περιοχή της Ιταλίας. Τόσα χρόνια, άστην Ιταλία τώρα εκεί που είναι. Άστην. Βεβαίως, για αυτή την περιοχή την μιλάμε. Την αφήνω, Ελένη. Όχι, θα την αφήσει γιατί πρέπει να πιάσει μια ταινία. Αυτή που παίζει σήμερα ο Α. Έχω 3 λεπτά. Δεν είμαι εκτός χρόνου, να το ξέρετε. Είμαι πολύ τίμια με το χρόνο μου. Στα λοιπόν, ίχνη του χαμένου θησαυρού είναι η δεύτερη. Το δεύτερο επεισόδιο, ας το πούμε, κινηματογραφικό της περιπέτειας με τον αρχαιολόγο που ψάχνει και όλο κάτι βρίσκει. Αυτή τη φορά είναι το βιβλίο με τα μυστικά και είναι βέβαια ο Νίκολας Κέιτζιν απόψε το βράδυ στις 10 στον Α. Να δούμε. Ναι. It's the names of the Lincoln conspirators. Thomas Gates. Your great great granddad planned the assassination. It can't be. Μύθος ή αλήθεια. Ο Νίκολας Κέιτζ αλλάζει την ιστορία. There is a book. It contains all of our nation's secrets. Η φανταστική περιπέτεια που έσπασε ταμεία συνεχίζεται. The City of God. Στα ίχνη του χαμένου θησαυρού, το βιβλίο με τα μυστικά. Απόψε στις 10 στο Disney Cinema. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά για σήμερα το βράδυ, στις 10 στον Α. Βρε, από πού σας ξεκίνησα, πού σας πήγα, πού σας έφερα και με τι συνταξιδιώτες, Δυο παλικάρια σαν τα κρύα τα νερά. Και από Λέγιν, χαμός. Ροδάνη. Ελένη, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Άμα λέγεται. Ποια ταινία παίζει μετά ο Α. Τώρα. Ναι. Θα μου έχουν πει πώς να ξέρω. Ποια παίζει, ρε παιδιά, μετά. Λευτρώνη. Και Gentleman. Αχ, βρε, Θοδωρή μου. Σου έδωσα το πρώτο, αλλά είδες πως το βρήκες αμέσως. Τρώνει και Gentleman. Εγώ θα πάρω το Mineral 89 σε μάσκα, θα το φορέσω και θα σας πω αύριο τα αποτελέσματα. Σας το δίνω και δώρο καθημερινά μαζί με τα υπόλοιπα, Να το ξέρετε αυτό. Και αύριο σας περιμένω, για τους ίδιους λόγους και για περισσότερους. Και γιατί μαζί περνάμε πάντα καλύτερα. Bye.
down to the paradise, where the grass is green and the